με τα 300.000 ευρήματα τα οποία υπάρχουν στο μετρό της Θεσσαλονίκης, εκ των οποίων τα 50.000 είναι νομίσματα και τα υπόλοιπα χωρίζονται σε αμφορείς, σε πύληνα, σε δαχτυλίδια, σε κτερίσματα, σε βωμούς, σε κρυμνέα και σε οτιδήποτε άλλο μπορεί να φανταστεί κάποιος. Σήμερα θα μιλήσουμε σχετικά με το δημογραφικό πρόβλημα το οποίο υπάρχει στην Ελλάδα, διότι πριν από λίγο, παιδιά, διάβασα 2 άρθρα από το cnn.gr, τα οποία ήταν λιγάκι έτσι ανησυχητικά, θα έλεγα, και θα ξεκινήσω με το πρώτο, το οποίο στην ουσία είναι μια αρκετά ηχηρή για μένα τυμπανοκρουσία, διότι αναφέρει πως το 2050 οι Έλληνες θα είναι μόλις 8 εκατομμύρια και αν έκανα σωστά τους υπολογισμούς, το 2250 θα μπορούσαμε να είμαστε και 0. Εντάξει, 0 φυσικά δεν θα γίνουμε ποτέ, αλλά φανταστείτε δηλαδή το 2250 να απαριθμούν οι Έλληνες μόλις μερικές εκατοντάδες χιλιάδες. Θα ήταν δηλαδή πραγματικά στενάχωρο και πολύ λυπηρό το να συμβεί κάτι τέτοιο. Λοιπόν, πριν, παιδιά, μπω στο άρθρο, να σας πω επίσης ότι σήμερα το βράδυ, κατ' εξαίρεση στις 11 η ώρα και όχι στις 10, επειδή δουλεύω, θα κάνουμε ένα βίντεο σχετικά με το πόσο ήταν ο Άινστάιν και θα καταλάβετε για ποιο λόγο το λέμε, διότι όντως ήταν ο άνθρωπος αυτό το οποίο υπενήσωμε, και θα το κάνουμε στις 11, εντάξει, 1 ώρα δηλαδή αργότερα από ό,τι συνήθως. Επίσης να σας πω ότι βάσει της ψηφοφορίας που κάναμε στο κανάλι, το 73% από εσάς ψήφισε να κάνουμε στις 10 η ώρα τα live, οπότε 10 η ώρα θα είναι σχεδόν πάντα, εκτός από τις περιπτώσεις όπου θα δουλεύω. Καλημέρα στην Χαρά Ζουρνατζή. Δεν ακούγεσαι, λέει, σήμερα. Όταν λες δεν ακούγομαι, τι εννοείς? Δεν ακούγομαι καθόλου ή δεν ακούγομαι καλά? Αυτό θέλω λίγο να μου το διευκρινίσεις, να δω αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο μικρόφωνο ή όχι. Ιδάλλως θα δω λίγο αν θα αυξήσω τη φωνή. Μισό λίγο. Για πες μου λίγο αν τώρα ακούγομαι καλύτερα. Ακούγομαι? Μπορεί να φταίει και το μικρόφωνο, δεν ξέρω, διότι βλέπω ότι μου κάνει διάφορες διακυμάνσεις. Να δω λίγο αν είναι και από κάτω. Όχι, δεν έχει θέμα η σύνδεση. Καλά είναι. Αν με ακούς καλά, Χαρά, πες το μου πάντως για να το διορθώσω. Λοιπόν, πολύ χαμηλά, λέει η Χαρά. Τώρα πρέπει μάλλον να το φέρω λίγο πιο κοντά μου το μικρόφωνο. Προφανώς έχει γίνει κάτι στις ρυθμίσεις. Περίμενε. Για να δω λίγο. Όχι, δεν το πιάνει ούτε τώρα. Περίμενε. Μάλλον πρέπει... Χαρά. Μάλλον πρέπει μάλλον από χθες το βράδυ και από προχθές που κάναμε τα live, πρέπει να πειράχτηκε. Δεν ήξερα ότι κουράζονται και τα μικρόφωνα. Λοιπόν, τώρα μου λες λίγο καλύτερα. Αν δεν είχα και σένα, Χαρά, τι θα έκανα τώρα? Διότι δεν έχει συνδεθεί κανένας. Είναι και πάρα πολύ πρωί, θα μου πεις, αλλά πρέπει σε κάθε περίπτωση λίγο να ελέγξω τη σύνδεση, να δω τι ακριβώς συμβαίνει. Σε κάθε περίπτωση, εγώ τώρα το έχω ανεβάσει λίγο παραπάνω. Ελπίζω τώρα να μ' ακούς καλύτερα και να μην έχεις θέμα. Λοιπόν, παιδιά, και μπαίνω λοιπόν να δούμε λίγο τι ακριβώς λέει το CNN. Μας αναφέρει ότι σημαντική απειλή για την περαιτέρω συρρίκνωση του πληθυσμού στην Ελλάδα, λίγο καλύτερα δεν νομίζω, λέει. Χαρά. Συνιστά η υπογεννητικότητα, όπως προκύπτει από τα στατιστικά στοιχεία της Βουλής των Ελλήνων. Το 2020 αναμενόταν να συνεχιστεί η μείωση των γεννήσεων, όπως και έγινε τελικά, ιδιαίτερα λόγω του COVID, καθώς και η γύρανση του πληθυσμού σε σχέση με το τρέχον έτος. Εντάξει, αναφορά προφανώς στο 19. Όλο και λιγότερα παιδιά βλέπει κανείς στις παιδικές χαρές και στις σχολικές μονάδες, ενώ αντιθέτως θα αυξάνονται οι χώροι συνάθρησης των ηλικιωμένων. Άρα λοιπόν η εικόνα είναι αυτή η οποία
μας το δίνει καταρχάς, εντάξει, ότι ακόμα και λόγω εικόνας που βλέπει κανείς όταν βγαίνει έξω, καταλαβαίνουμε ότι έχει δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα. Εντάξει, προχωράω. Σύμφωνα με δημοσίευμα, παιδιά, της εφημερίδας Έθνος της Κυριακής, εάν η χώρα συνεχίσει με τους ίδιους ρυθμούς χωρίς να ληφθούν δραστικά μέτρα για την επίλυση του δημογραφικού προβλήματος, το οποίο ταλανίζει τη χώρα μας, το 2050, εντάξει, με τα βίας, λέει, θα φτάνουμε τα 8 εκατομμύρια. Πάρα πολύ παράξενο μου φαίνεται εμένα, γιατί θα έπρεπε κανονικά όταν υπάρχει ευημερία να συμβαίνει το αντίστροφο, αλλά όπως θα δούμε και σε ένα άλλο άρθρο στη συνέχεια, όταν υπάρχει υπερβολική ευημερία και τεχνολογία, συμβαίνει όντως το αντίθετο, δηλαδή λιγότερες γένες. Τώρα, πόσοι θα είναι? Θα είναι γύρω στους οι γέροντες, λέει, και μόνο οι γέροντες, στα 3 εκατομμύρια. 2.880.000. Η Χαρά λέει δεν δίνουν κίνητρα οι κυβερνήσεις να κάνουμε παιδιά, συν ότι οι άνθρωποι δεν θέλουν άλλες ευθύνες. Πολύ σωστό είναι αυτό, αλλά νομίζω ότι φταίει και η κοινωνική οργάνωση, όταν δηλαδή κάποιος δεν μπορεί να αφήσει το παιδί του εκτός του σχολείου και κάπου αλλού. Εκεί υπάρχει πρόβλημα, Χαρά, διότι κανονικά θα έπρεπε κανονικά να μπορούσε να αφήνει κάποιος το παιδί του κάπου, μετά δηλαδή από το σχολείο, προκειμένου να μπορεί να πάει να δουλέψει. Ο κόσμος πεινάει, μου λες. Εγώ νομίζω, Χαρά, που υπάρχει ευημερία. Δηλαδή, κοίταξε να δεις. Αν στην Ελλάδα ο κόσμος πεινάει, που είμαστε με τα σουβλάκια και με αυτά, φαντάζομαι τι κάνουν στην Τουρκία. Οι Τούρκοι που κοντεύουν τα 85 εκατομμύρια πεινάνε 20 φορές παραπάνω από μας. Και πραγματικά απορώ πώς αυτοί επιβιώνουν και πολλαπλασιάζονται και πώς οι Έλληνες δεν πολλαπλασιάζονται. Άρα κάτι κάνουμε λάθος. Σίγουρα κάτι κάνουμε λάθος και εμείς, και δεν ξέρω αν φταίει μόνο το σύστημα, η οργάνωση ή και η θρησκεία ή όλα μαζί. Σε κάθε περίπτωση έχουν αυτοί κάτι που τους βοηθάει. Γεια σου, φίλε μου. Λέει η Χαρά, αυτό λέω και εγώ. Έκανα 2 παιδιά όταν ήταν 7 μηνών. Ναι, όταν ήταν 7 μηνών τα έστελνα στον παιδικό σταθμό να πάω να δουλέψω. Ναι, εγώ λέω ότι θα έπρεπε να υπήρχαν, Χαρά, κάποιες υποδομές πέραν του παιδικού, εντάξει, πέραν του παιδικού, δηλαδή και απογευματινές ώρες και μεσημεριανές ώρες, για να μπορούν οι γονείς να πηγαίνουν στη δουλειά και ταυτόχρονα κάποιος να βαστάει τα παιδιά τους. Εκτός δηλαδή από τις σχολικές δομές. Και φυσικά αυτό θα πρέπει να είναι, αν όχι δημόσιο, δημοτικό, και να μπορούν να το κάνουν όλοι. Γιατί? Για να μπορούν να εργάζονται και να προσφέρουν παραπάνω στην κοινωνία, και φυσικά για να μπορούν οι γυναίκες, όπως, Χαρά, θα ξέρεις πάρα πολύ καλά, και αυτές να βγαίνουν και από το σπίτι. Που είναι πάρα πολύ βασικό, διότι πλέον όλες είναι εγκλωβισμένες και εχμάλωτες. Εντάξει. Κομβικό έτος για την για την κατακόρυφη μείωση του πληθυσμού, σύμφωνα, λέει, με την ψυχρή γλώσσα των αριθμών, ήταν, παιδιά, το 2011. Εκείνη τη χρονιά που μπαίναμε για τα καλά στην κρίση, καταγράφηκε για πρώτη φορά αρνητικό ισοζύγιο γεννήσεων, φόβος δηλαδή, οικονομικός φόβος. Του τέστην τα μωρά που γεννήθηκαν στα μευτήρια της χώρας μας ήταν λιγότερα από τα άτομα που απεβίωσαν. Λέει η Χαρά, μη συγκρίνεις χώρες όπως Τουρκία και Συρία, έχουν χαμηλό πνευματικό επίπεδο. Εμείς έχουμε ενσυναίσθηση, αυτοί δεν ξέρουν αυτή τη λέξη. Και οι Έλληνες έχουν έλλειψη ενσυναίσθησης. Εσύ μπορεί να την έχεις κι εγώ, αλλά οι Έλληνες σε πολύ μεγάλο βαθμό έχουν έλλειψη ενσυναίσθησης. Και οι Έλληνες είναι κρύοι και ψυχροί σε πολλά πράγματα. Εκεί δηλαδή που θέλουν είναι εγωιστές και παρτάκηδες. Εκεί που δεν θέλουν, όντως είναι σωστοί και έχουν ενσυναίσθηση. Αλλά κυρίως είναι και τομαριστές πλέον σε αρκετό βαθμό. Όχι φυσικά, δεν ισχύει για όλους τους Έλληνες, αλλά αναφέρομαι σε αυτούς που κυρίως έχουν φράγκα. Τους βλέπεις ότι έχουν μια έπαρση, μια αλαζονία, και πραγματικά σε κάνει να απορείς. Επίσης να σου πω ότι οι Τούρκοι δεν θα έλεγα ότι τους χαρακτηρίζει χαμηλό πνευματικό επίπεδο.
Τουλάχιστον σκέψου ότι στην Κωνσταντινούπολη, που είναι 18 εκατομμύρια, δεν πάσχουν από έλλειψη πνευματικότητας. Είναι πάρα πολύ μπροστά σε πολλά πράγματα. Γιατί έχουν πάρει και από εμάς πολλά πράγματα. Καλημέρα και στη Σοφία της Γουρού και στον Δραγάση Παλαιολόγο. Λέει η Σοφία, καλημέρα. Εδώ μας είχαν πει ότι τα πολλά παιδιά αποτελούν τεκμήριο. Ναι, ευτυχώς νομίζω που αυτό δεν το κάνανε. Έτσι. Ευτυχώς που δεν το κάνανε. Ενώ ο Δραγάσης λέει εκπομπή για εξωγήινους και Βυζάντιο, μακάρι να δούμε και φαντάσματα. Στο μακρινό μέλλον αυτά. Προς το παρόν μας απασχολεί το δημογραφικό, αλλά και αυτά θα τα δούμε όλα, γιατί έχουν ενδιαφέρον. Αυτό που λες ότι, Σοφία, ότι θα αποτελούν τεκμήριο, για μένα είναι εντελώς βλακώδες. Όχι αυτό που λες εσύ, αυτό που πήγαν να κάνουν. Έτσι, διότι αν ήταν έτσι, εντάξει, σημαίνει πως έχουμε αποτρελαθεί τελείως, διότι κανονικά έπρεπε να ισχύει το αντίστροφο, έτσι, δηλαδή να είναι αντιτεκμήριο τα πολλά παιδιά. Όπως ακριβώς είναι π.χ. και η διαβίωση σε παραμεθόριες περιοχές. Εντάξει, στα σύνορα δηλαδή. Θα έπρεπε να πέφτει κανονικά παράς και να σου λένε ότι αν π.χ. πας να κατοικήσεις σε ένα ορεινό χωριό στην Ήπειρο, ότι κάθε μήνα θα παίρνεις επίδομα συν 100 ευρώ. Εντάξει. Λέει η Χαρά, δεν αναφέρομαι στην Κωνσταντινούπολη, αυτοί έχουν άλλο επίπεδο. Δες τι γίνεται στα βάθη της Τουρκίας. Ναι, ξέρεις τι. Να δούμε τι γίνεται στα βάθη της Τουρκίας, αλλά σκέψου ότι μία Κωνσταντινούπολη, όπως και μία Αθήνα θα μου πεις, θρέφει 18 εκατομμύρια, είναι περίπου το 1 πέμπτο. Το 1 πέμπτο της Τουρκίας βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη. Είναι το νούμερο, παιδιά, είναι πραγματικά απίστευτο, έτσι. Αλλά να μην λέμε μόνο για αυτούς. Εδώ το 60% των Ελλήνων ζει στην Αθήνα και μου κάνει εντύπωση ότι λέμε πως δεν φτάνει η Ελλάδα. Και θυμάστε, έκανα ένα βίντεο για την Κορέα, για την Βόρεια Κορέα, ότι δεν μπορεί κανείς να τους σταματήσει. Έκανα μια σύγκριση με τους Νότιο Κορεάτες και τι προέκυψε, παιδιά. Προέκυψε ότι η Νότια Κορέα είναι πιο μικρή σε έκταση από την Ελλάδα και έχει 50 εκατομμύρια πληθυσμό, παιδιά. Πώς γίνεται αυτό? Και είναι προηγμένη χώρα. Πώς γίνεται αυτό? Δηλαδή μιλάμε για πολύ μικρή έκταση. Αυτό ακριβώς τους χαρακτηρίζει η βλακεία ή αλλιώς συγκεκριμένες εντολές, λέει η Σοφία. Η βλακεία ή εντολές. Αν αναφέρεσαι στους Τούρκους, μάλλον στους Τούρκους θα αναφέρεσαι, δεν ξέρω, ή στους Έλληνες. Προφανώς θα αναφέρεσαι στους Έλληνες πολιτικούς που το κάναν αυτό. Φυσικά, δηλαδή και δεν ξέρω φυσικά ποιος το πρότεινε ή πόσοι το πρότειναν και είπαν ότι πρέπει να γίνει έτσι, αλλά νομίζω πως σε κάθε περίπτωση είναι εντελώς βλακώδες να το προτείνει κάποιος. Τώρα, αν τους το πρότεινε κάποιος για σενάριο αποπληθυσμού, εντάξει, επίτηδες, είναι πραγματικά... Ναι, το κατάλαβα. Στους κρατούντες μου λες. Τότε πραγματικά είναι πρόβλημα. Βέβαια, αν αυτό το είπε ένας, δύο, τρεις, εντάξει, για μένα δεν σημαίνει πως το προωθούν ολόκληρες κυβερνήσεις ή ολόκληρα πολιτικά συστήματα, διότι νομίζω πως όσο, σε εισαγωγικά να το πω, όσο πουλημένος και να είσαι ή όσο και να πρέπει να παίξεις πολιτικό παιχνίδι, γιατί, παιδιά, οι πολιτικές αποφάσεις, ξέρετε, λέμε ο Κούλης, εντάξει, ή ο Τσίπρας, παίρνονται βάσει της δύναμης που έχει μια χώρα και βάσει του πόσα όχι μπορείς να πεις στους καρχαρίες που είναι από πάνω σου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ξέρετε, να είσαι πολιτικός πρωθυπουργός μιας χώρας και να μην κάνεις πίσω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πρέπει συνεχώς να κάνεις πίσω. Διότι μιλάμε για γεωπολιτικά συμφέροντα που δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Δεν γίνεται να κάνεις αλλιώς. Πρέπει να κάνεις πίσω. Αλλιώς θα σε ρημάξουν, θα σε καταστρέψουν. Έτσι. Οπότε κάποιες φορές κρίνεται σκόπιμο, εντάξει, να κάνεις αναγκαστικά πίσω και να πεις κάποια πράγματα που υπό φυσιολογικές συνθήκες δεν θα τα έλεγες αν ήσουν πολίτης. Εντάξει, είναι λογικό αυτό. Συνεχίζω. Στις μέρες μας έχουν φτάσει πλέον στο σημείο, παιδιά, οι θάνατοι ετησίως να είναι 36.000 περισσότεροι σε σχέση με τις γεννήσεις. Και αυτό νομίζω το 18-19 πρέπει να είναι το άρθρο. Έτσι. Το 17, για παράδειγμα, που έχουμε τα τελευταία επικαιροποιημένα στοιχεία ολόκληρου του έτους, καταγράφηκαν, παιδιά, 124.501 θάνατοι,
έναντι 88.553 γεννήσεων, είτε δηλαδή μια διαφορά 35.948 λιγότερων νέων ανθρώπων που έρχονταν στη ζωή σε σχέση με αυτούς που έφευγαν από τη ζωή. Φανταστείτε, το 17 είχαμε 40.000 σχεδόν λιγότερες γένες. Το 17, μετά από το 19 που έχουμε κορονοϊό, πόσοι. Αν το δούμε, πιστεύω πως θα πάθουμε κοκομπλόκο. Αυτός ο αριθμός μπορεί να σκαρφάλωσε και στο 100.000 παιδιά. Έτσι. Λέει η Σοφία, αυτοί όμως μόνο πίσω κάνουν. Ναι, Σοφία, κάνουν μόνο πίσω γιατί ξέρεις, για να κάνεις μπροστά πρέπει να έχεις στρατό. Πρέπει να έχεις πληθυσμό. Πρέπει να έχεις τεχνολογία. Πρέπει να έχεις Ινστιτούτα. Πρέπει να έχεις ήπια ισχύ. Πρέπει να έχεις πολιτιστική δύναμη και κληρονομιά. Εμείς από αυτά όλα που σου ανέφερα τώρα, ίσα ίσα έχουμε ένα-δύο πράγματα, διότι οι Έλληνες μόλις ξεκίνησαν τώρα να παίρνουν τα πάνω τους. Πολύ μεγάλο ρόλο πιστεύω ότι παίζει και το YouTube και άνθρωποι οι οποίοι βλέπουν κανάλια π.χ. όπως ο Αγωγή ή ο Ντάντεκ, ο Κοσμάς, λοιπόν, οι οποίοι πραγματικά κάνουν τρομερή δουλειά. Οι φρικτορίες, ο Ομηρικός Κύκλος, πέστε ρε παιδιά και άλλα κανάλια. Λοιπόν, ακόμα και ο Αστρόνιο που ασχολείται με την αστρονομία. Μιλάμε για μένα αυτά είναι προγράμματα, παιδιά. Είναι προγράμματα τα οποία βοηθάνε την ελληνική την κοινωνία. Δεν πρόκειται απλά μόνο για μονάδες, για ανθρώπους οι οποίοι βγαίνουν, λένε κάτι και τελειώσαμε. Εγώ βλέπω σε αυτά τα πρόσωπα, βλέπω μεταρρυθμιστικούς παράγοντες. Εντάξει, βλέπω δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να αλλάξουν την κοινωνία, να την κάνουν καλύτερη. Όταν βγαίνει ο Κοσμάς και σου λέει ότι καλή και η τεχνολογία και εγώ τη χρησιμοποιώ, πώς θα ήμουν YouTuber διαφορετικά, αλλά δες λίγο και προς τα έξω τον κόσμο, βγες έξω, δες τη χώρα σου, δες που κατοικείς, ερεύνησέ την, μην είσαι όλη μέρα κολλημένος στον υπολογιστή, βγες έξω να γνωρίσεις κόσμο, να δεις ανθρώπους, να αγαπήσεις ανθρώπους, να αγαπήσεις τη φύση. Αυτά τα λέει, παιδιά, ο Ντάντεκ, έτσι. Μιλάμε για έναν από τους πιο κορυφαίους YouTubers στην Ελλάδα, ο οποίος, το ξαναλέω, ενώ χρησιμοποιεί ο ίδιος την τεχνολογία, το YouTube, όπως και εγώ, σου λέει ότι δεν γίνεται να είσαι όλη μέρα απορρομμένος και απορροφημένος στα TikTok και να κατεβάζεις τις εικόνες σαν ψυχοπαθής, σαν τρελός και στην ουσία να καίς το σύστημα της ντοπαμίνης. Εντάξει. Οπότε υπάρχουν και ο ΑΟ επίσης, παιδιά, τον προτείνω ανεπιφύλακτα τώρα που μου ήρθε στο μυαλό, τον οποίο μπορώ και να το μιμηθώ πάρα πολύ καλά, αλλά θα το κάνουμε άλλη φορά αυτό. Λοιπόν, επίσης πάρα πολύ ωραίο κανάλι. Εντάξει. Οπότε βλέπουμε ότι ό,τι δεν μπορεί να κάνει το κράτος σε επίπεδο χρηματοδότησης προκειμένου να υπάρχει καλύτερη μόρφωση και γνώση και παιδεία. Καλημέρα και στο φίλο μου τον Άρη, ο οποίος λέει ότι οι 88.000 γεννήσεις που λες δεν είναι όλες Ελληνόπουλα. Πάρα πολύ σωστή παρατήρηση. Πλην όμως θα σου πω ότι τουλάχιστον αυτό που βλέπω εδώ στη Θεσσαλονίκη είναι κάτι που μου δίνει χαρά, διότι ακόμα και οι Αλβανοί, οι μετανάστες, δεν έχουν κανένα απολύτως πρόβλημα τα παιδιά τους, και το έχω δει και σε πολύ κοντινό μου περιβάλλον, Άρη, δεν έχουν κανένα απολύτως πρόβλημα τα παιδιά τους να πάρουν την ελληνική υπηκότητα. Δεν είναι μόνο για το συμφέρον. Πιστεύω ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτοί οι άνθρωποι έχουν καταλάβει ότι καλός ή κακός θα συνεχίσουν να ζουν σε αυτήν εδώ τη χώρα και πρέπει φυσικά να την συνηθίσουν και να γίνουν ένα μαζί της. Και φυσικά υπάρχουν και πάρα πολύ γνωστοί μου παιδιά, οι οποίοι ήταν βόρειο-υπηρώτες, έτσι, και οι οποίοι πήγαν στρατό κανονικά και είναι πλέον Έλληνες πολίτες. Υπάρχουν πάρα πολλοί βόρειο-υπηρώτες στην Αλβανία τώρα, που δυστυχώς δεν μπορούν να ελληνοποιηθούν, ενώ θα έπρεπε. Εντάξει, μιλάμε για Έλληνες, παιδιά. Έλληνες. Η Wikipedia αναφέρει γύρω στους 300 με 400.000, Άρη και Σοφία. Τα νούμερα είναι τρελά, έτσι. Είναι πολύ μεγάλα τα νούμερα. 300 με 400.000 ελληνικής καταγωγής βλάχοι είναι οι περισσότεροι. Εντάξει. Μιλάνε δηλαδή και ελληνικά, μιλάνε και βλάχικα, αρβανίτικα, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει ότι είναι Έλληνες. Γνώμη για μουσουλμάνους που έρχονται και γεννάνε, λέει ο αμερόληπτος παρατηρητής.
κράτησε το αυτό. Η Σοφία λέει: στα αρχαία μας κείμενα υπάρχουν όλες οι λύσεις για σωστή παιδεία και ευζοία. Οι πρόγονοί μας τα έχουν δώσει απλόχερα, όχι μόνο σε εμάς, αλλά παγκοσμίως. Και είναι δυσάρεστο, Σοφία, ότι οι ξένοι είναι αυτοί οι οποίοι έχουν εντρυφήσει, ιδίως οι Γερμανοί, πάρα πολύ, στην αρχαία ελληνική γραμματική, ενώ οι δικοί μας εδώ πέρα το μάθημα των αρχαίων το κάνουν τόσο δύσκολο και δυσβάσταχτο που κάποιος δεν έχει καθόλου όρεξη να ασχοληθεί με την αρχαία ελληνική γραμματεία. Θα έπρεπε να γίνεται σαν παιχνίδι, να το πω λίγο πιο απλό, γιατί είναι δύσκολο να καταλάβει ο σύγχρονος Έλληνας τον αρχαίο Έλληνα, πόσο μάλλον και την αρχαία ελληνική γλώσσα. Και εκεί είναι το μεγάλο μας το πρόβλημα. Εντάξει. Αμερόληπτος, σχετικά με τη γνώμη μου για μουσουλμάνους που έρχονται και γεννάνε. Δύσκολο το ερώτημα, γιατί έχουμε πλέον ελληνικό κίνημα με ελληνικά ιδεώδη, έχουμε τους χριστιανούς Ορθόδοξους, έχουμε τους Ιαχωβάδες, έχουμε τους μουσουλμάνους. Πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση. Νομίζω πως αυτό, αμερόληπτε, σηκώνει ένα ολόκληρο διαφορετικό βίντεο. Θα σου πω όμως δύο πράγματα. Ένα είναι ότι στη Θράκη δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Κανένα θρησκευτικό πρόβλημα ανάμεσα. Δηλαδή δεν έχουμε θρησκευτικά ζητήματα, σφαγές και τέτοια με Έλληνες Ορθόδοξους και με μουσουλμάνους. Κανένα. Θα σου πω επίσης ότι στην Κοριτσά, στην Αλβανία, συμβαίνει ακριβώς αντιπαραθέσεις καθόλου. Αντιθέτως, οι χριστιανοί γιορτάζουν τις μουσουλμανικές γιορτές μαζί με τους μουσουλμάνους και οι μουσουλμάνοι γιορτάζουν τις χριστιανικές γιορτές μαζί με τους χριστιανούς. Είναι απίστευτο αυτό που έχουν καταφέρει. Για όσους δηλαδή δεν το ξέρουν. Αν θυμάμαι καλά, νομίζω οι Αλβανοί είναι που είναι και μπεκτασίδες. Έχουν δηλαδή και κάποιους κλάδους των παλιών Σούφι, αν θυμάμαι καλά. Όχι σε πολύ μεγάλη ισχύ φυσικά, όχι. Έχουν φυσικά νομίζω και Σουνίτες, αλλά γενικά δεν έχουν θέματα θρησκευτικά. Οπότε αυτό το λέω ότι ας πούμε οι μουσουλμάνοι γεννάνε στην Ελλάδα αμερόληπτε, και στην Γερμανία συμβαίνει. 2.800 τζαμιά υπάρχουν στην Γερμανία ή 3.800. 2.800 και 3.800 είναι πάρα πολλά. Έτσι. Και εκεί πάλι το ίδιο, δεν συναντάμε δηλαδή προβλήματα. Αυτό έχει να κάνει καθαρά με το επίπεδο της χώρας. Αν ο μουσουλμάνος ζει στην Ελλάδα, αλλά αγαπάει την Ελλάδα και αγαπάει και την ελληνική παιδεία, εντάξει, και ταυτόχρονα πιστεύει στα δικά του και τα παράξενα τα αραβικά, δεν έχω εγώ πρόβλημα. Εντάξει, απλά είναι σύγκρουση δύο διαφορετικών κόσμων. Εντάξει, είναι σύγκρουση. Δεν μπορείς να είσαι και με την ελληνική νοοτροπία, την αρχαία ελληνική π.χ. και από την άλλη να είσαι μουσουλμάνος. Γιατί υπάρχει σύγκρουση στα δύο ιδεώδη. Εντάξει, υπάρχει σύγκρουση. Πολιτισμική, κοινωνική και δεν βγαίνει εύκολα. Οπότε το αφήνουμε για άλλο βίντεο αυτό, διότι είναι πολύ σοβαρό. Είναι διάλεκτη της αρχαίας ελληνικής. Τον Αλέξανδρο τον Κανακάρη, καλημέρα αγόρι μου. Επειδή λέμε πολλά πράγματα μαζί, σε ποιο πράγμα αναφέρεσαι ότι είναι διάλεκτη της αρχαίας ελληνικής, Σοφία? Αυτό λίγο πες μου μόνο και να προχωρήσω εγώ με την επόμενη παράγραφο. Λέγαμε λοιπόν, παιδιά, ότι το 17 καταγράφηκαν 35.000, 36 σχεδόν χιλιάδες λιγότερες γεννήσεις από τη θάνατη, και λέγαμε ότι τώρα με τον κορονοϊό το νούμερο αυτό μπορεί να έχει εκτοξευτεί στις 50, 60, 100 χιλιάδες, έτσι. Δεν ξέρουμε πόσο είναι. Εντάξει, και αυτή η τάση, παιδιά, προσέξτε τώρα, με τα εμβόλια, με τα 5G, με οτιδήποτε άλλο δηλαδή δημιουργήσει και η νέα τάξη πραγμάτων, δεν ξέρουμε πού θα φτάσει και πόσο θα γίνει. Δεν ξέρουμε δηλαδή πόσο θα ισχυροποιηθεί αυτή η τάση. Και σκεφτείτε, λέμε για τα επόμενα 30 χρόνια. Δηλαδή τι, υπάρχει ενδεχόμενο να είναι και ακόμα πιο χαμηλό το ισοζύγιο? Να μιλάμε δηλαδή για 200.000 λιγότερες γεννήσεις τα επόμενα χρόνια? Και παιδιά, μπορεί αυτά να ακούγονται όλα λίγο Orwellικά, George Orwell, εντάξει, μπορεί λίγο να ακούγονται ουτοπικά και να μην έχει κάποιος στο μυαλό του τον φόβο ότι θα γίνουν, αλλά αν αρχίσουν και συμβαίνουν, εκεί τι θα γίνει δηλαδή? Αν έχουμε δηλαδή αυτές τις περιπτώσεις. Και λέει το άρθρο, απλώς είναι δυνατόν εάν οι γεννήσεις σταθεροποιηθούν. Με ποιον τρόπο?
ή στην ευνοϊκότερη των περιπτώσεων να αυξηθούν, το αρνητικό ισοζύγιο γεννήσεων θανάτων στη χώρα μας να περιοριστεί. Δηλαδή, μιλάμε για περιορισμό. Και τώρα θα φτάσουμε νομίζω στο σημείο το οποίο ανέφερες, Άρη. Ο Άρης νομίζω το ανέφερε λίγο πιο πριν. Ένας παράγοντας που δεν θα πρέπει, παιδιά, να αγνοείται είναι η ανάδυση, λέει, μετά το 2010, εντάξει, ενός νέου κύματος μετανάστευσης, Άρη. Είναι αυτό ακριβώς το οποίο είπες εσύ πριν από λίγο. Από τη χώρα μας, και για ποιο λόγο το λέμε, διότι από τη μία έχουμε να κάνουμε πώς το λέμε, brain drain, το λέω σωστά. Δηλαδή, φεύγουν από την Ελλάδα οι εγκέφαλοι, οι σπουδαγμένοι, διότι οι γονείς τους διαβλέπουν ότι το παιδί μου θα παίρνει στη Σουηδία ή στην Αμερική 5, 6, 10 χιλιάρικα και στην Ελλάδα θα παίρνει με το ζόρι 1.200, 1.000 αν θα γίνει δημόσιος υπάλληλος ή στην καλύτερη περίπτωση κανένας ντελιβεράς και να βγάζει τα προς το ζήν. Εντάξει. Λοιπόν, και από την άλλη έχουμε φυσικά και την εισρωή μεταναστών στην Ελλάδα, την οποία είδαμε ότι η κυβέρνηση η τωρινή κατάφερε σε πολύ μεγάλο βαθμό, φανταστείτε, να τη σταματήσει και στον Εύρο και στα νησιά. Θα μιλούσαμε για άλλα νούμερα τώρα, 100, 200, 300 χιλιάρικα μετανάστες, ίσως και παραπάνω. Εντάξει, διότι όλοι αυτοί τι θέλαν να κάνουν? Θέλαν να έρθουν στην Ελλάδα, να πατήσουν δηλαδή πόδι Ευρώπη και από εδώ μετά μέσω διάφορων ΜΚΟ να φτάσουν στην Γερμανία. Αν όμως δεν έφταναν στη Γερμανία, φαντάζεστε τι θα συνέβαινε? Θα εγκλωβίζονταν εδώ στην Ελλαδίτσα μας και θα είχαμε μεγάλο θέμα, διότι αυτοί όλοι που θέλουν να πάνε στην Γερμανία, οι πιο πολλοί ξέρουμε πως είναι καλοφαγάδες, καλοπερασάκηδες, εντάξει, και σίγουρα δεν τους ενδιαφέρει ιδιαίτερα η Ελλάδα, το ευζήν της Ελλάδας. Λέει η Σοφία για το προηγούμενο για βλάχους Αρβανίτες. Η βλάχικη έχει νομίζω και ελληνικά στοιχεία μέσα, φυσικά όμως είναι λατινίζουσα γλώσσα, έντονα λατινική γλώσσα, όπως είναι και τα ρουμάνικα. Τα δε αρβανίτικα το αφήνουμε για άλλο επεισόδιο, διότι είναι μια κατηγορία μόνο του και είναι πραγματικά τεράστιο δηλαδή σαν αντικείμενο, η γλώσσα δηλαδή που έχουν οι Αρβανίτες, διότι εκεί εμπλέκονται διάφορα πράγματα που δεν πρέπει και δεν είναι της ώρας να αναφερθούν. Είναι για το μέλλον. Πιάνει πολλά φάσματα της ιστορίας το αρβανίτικο γλωσσικό ιδίωμα, εντάξει, και θα μας απασχολήσει σε άλλα επεισόδια, γιατί μπαίνουμε σε χωράφια τα οποία έχουν να κάνουν με την παμπάλαια προϊστορία και εκεί γίνεται ένας ψιλοχαμούλης. Εντάξει, λοιπόν, λέγαμε λοιπόν, παιδιά, για το νέο κύμα μετανάστευσης, εντάξει, ότι οι Έλληνες λοιπόν φεύγουν στο εξωτερικό. Η φυγή αυτή επικεντρώνεται σε νέους οι οποίοι είναι αναπαραγωγικής ηλικίας, άρα μπορούν να κάνουν παιδιά, από 25 μέχρι 45, γιατί λέμε η Ελλάδα σκοτώνει τα παιδιά της, παιδιά σε εισαγωγικά τα σκοτώνει, γιατί τα χαρίζει στο εξωτερικό στην ουσία. Okay? Τα δίνουμε δηλαδή στην ουσία στο εξωτερικό. Αυτό συνέβαινε, παιδιά, πάντα. Αυτό έκαναν μέχρι και οι κριτικοί, αυτό έκαναν και οι Μινωίτες, οι οποίοι πήγανε στην Αμερική και αναμίχθηκαν με τους γηγενείς και έγινε ό,τι έγινε. Με τους γηγενείς Ινδιάνους. Αυτό έγινε και στην Αγγλία. Αν και στην Αγγλία, παιδιά, όταν πήγανε οι πρωτοέλληνες περίπου το 3000 π.Χ., έγινε το αντίστροφο βάση των ερευνών. Το ξαναλέω για όσους δεν έχουν δει το βίντεο, ότι οι Έλληνες ίδρυσαν την Αγγλία το 3000 π.Χ. Είναι δικό μου το βίντεο από το κανάλι. Μπορείτε δηλαδή να το βρείτε, ότι οι Έλληνες ήταν αυτοί οι οποίοι απορρόφησαν τους πρώτους κατοίκους της Αγγλίας. Οι Έλληνες μηνύες. Ωραία. Ή οι Έλληνες πελασγοί ή οι Έλληνες μηνύες. Πολύ πιθανόν. Τους είχαν απορροφήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ώστε τόσο πολύ, ώστε στο DNA που έχει αναλυθεί από το Μουσείο του Λονδίνου, πάνω από το 80 με 90% παιδιά στους σκελετούς που έχουν αναλυθεί είναι γονίδιο από τη Μεσόγειο. Εντάξει, από τη Μεσόγειο. Όχι από το Λεβάντε, το οποίο είναι Άραβες, από τη Μεσόγειο, που σημαίνει
ότι τους είχαν απορροφήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό οι Έλληνες, τους εκεί κατοίκους. Ποιοι ήταν εκείνοι δεν ξέρουμε. Να πούμε μια καλημέρα και στον Βαγγέλη τον Μαργαρίτη, ο οποίος λέει καλησπέρα επειδή πέρασε η 12 η ώρα. Εγώ ήμουν ακόμα ότι ξεκινήσαμε 11:45. Είπα καλημέρα στον Βαγγέλη, καλησπέρα λέει αυτός, με πιάνει εξαπίνης. Καλημέρα και στον Γιώργο τον Βαρδί. Λέει δυστυχώς το νεοελληνικό κράτος των τελευταίων δεκαετιών υπογείως προωθεί την μη τεκνοποίηση από νέα ζευγάρια, διώχνει νέους στο εξωτερικό και φυσικά μας γεμίζει αλλοδαπούς. Ενώ η Σοφία λέει δωρικά τα λατινικά είναι και αυτά διάλεκτος της ελληνικής, όπως και το λατινικό αλφάβητο είναι το αρχαίο ευωικό. Πάρα πολύ σωστά. Είναι ακριβώς έτσι όπως το λες, Σοφία. Όντως σχετίζεται, είναι δανεική στην ουσία. Απλά δεν ξέρω, επειδή δεν έχει διασωθεί κάτι γραπτό που να μας δείξει ότι υπήρχαν αυτές οι ελληνικές λέξεις. Υπήρχαν 1000%. Όλες αυτές οι ελληνικές λέξεις. Απλά τι κάνανε οι Ρωμαίοι? Τις λατινοποίησαν, δώσαν δηλαδή άλλη φωνή. Εντάξει, υπήρχε δηλαδή η γλώσσα και τις δώσανε άλλη φωνή και την κάναν τώρα λατινική. Την κάναν δηλαδή ιταλική. Εντάξει, παραμύθια της Χαλμάς. Ελληνικά είναι, ως επιτοπλίστων, να μην πω και όλα. Εντάξει, απλά κάπου βάλαν μέσα κάποιες ετρουσκικές, τροικές έτσι, λέξεις που είχαν δικές τους αυτοί από ό,τι καταλαβαίνω. Πολύ λίγες είναι, πάρα πολύ λίγες, πιστέψτε με. Και έφτιαξαν το σημερινό, το ορεινό αλφάβητο, το οποίο όντως όμως είναι πάρα πολύ εύηχο. Ο Γιώργος λέει, χωρίς να είμαι ρατσιστής, αναφέρομαι σε αλλοδαπούς με τελείως αντίθετες κουλτούρες από τις δικές μας. Και όλα αυτά βεβαίως προωθούνται με τις πολιτικές που εφαρμόζουν στην ποιότητα βιοπορισμού των Ελλήνων. Ήθελες μόνο να γράψεις, κόπηκε. Να σου πω, γιατί να είναι ρατσιστής κάποιος? Το ότι αναφερόμαστε στους αλλοδαπούς δεν σημαίνει ότι δεν τους θέλουμε. Αλλά όντως σημαίνει ότι έχουν ένα εντελώς διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης της ζωής. Εμείς έχουμε αξίες διαφορετικές από τους αλλοδαπούς. Όχι όλους φυσικά. Για παράδειγμα, στις αλβανικές οικογένειες υπάρχει πάρα πολύ έντονο το στοιχείο, έτσι, της υποδάβλησης της γυναίκας. Πάρα πολύ. Υπήρχε και στην Ελλάδα παλιά. Υπήρχε. Όμως η Ελλάδα είδε Δύση και Αμερική και το άλλαξε, παιδιά. Okay? Το άλλαξε πλέον. Βέβαια, σε κάποιο σημείο, Σοφία, παραείδαμε Δύση και ξεφύγαμε λίγο με την δυτικοποίηση της γυναίκας και το ξεφτυλίσαμε πλέον και βλέπετε τριγύρω σας τι γίνεται. Καταλαβαίνετε πολύ καλά τι εννοώ. Το παρακάναμε λιγάκι. Έπρεπε λίγο να βάζαμε κάποια στιγμή ένα φρένο. Δεν βάλαμε όμως φρένο και είδαμε που έφτασε την Ελλάδα αυτό το πράγμα. Όμως σε κάθε περίπτωση και πάλι το λέω ότι εγώ προτιμώ αυτήν την δυτικοποίηση, όπου η γυναίκα για μένα μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Ό,τι θέλει, okay. Παρά να είναι σε υποδάβληση, σε καθεστώς σκλάβας από έναν άντρα ο οποίος μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, ενώ αυτή όχι. Αυτό υπάρχει ακόμα και μέχρι σήμερα, παιδιά, στους Αλβανούς. Το βλέπω και στη Νέα Ρεβεστό, εδώ στη Θέρμη και στη Θεσσαλονίκη γενικότερα, ότι ακόμα το έχουν πάρα πολύ. Δηλαδή κρατάνε πολύ σκληρά τις γυναίκες τους. Και ήδη έχουμε αρχίσει και βλέπουμε ότι και οι Αλβανίδες δεν το θέλουν αυτό καθόλου πλέον. Έχουν αρχίσει και αλλάζουν, δηλαδή, κάνουν στροφή 180 μοίρες. Εντάξει. Διότι βλέπουν ότι πως ζει η Ελληνίδα και ζηλεύουν και θέλουν και αυτές να ζουν έτσι. Λοιπόν, ενώ ο Αλέξανδρος Κανακάρης λέει, αν δεν σέβεται ο νεοέλληνας στην χώρα του ή να υπάρχει ένα σωστό δομημένο κράτος, πώς να σε σέβονται οι παράνομοι μετανάστες? Αυτό εννοείται. Διότι αν δεν έχεις αυστηρό ποινικό σύστημα, πριν από λίγες μέρες είδαμε πάλι ένα σπάκι τι πήγε να κάνει στη Σπάρτη. Όσοι παρακολουθείτε τα live μου, ξέρετε. Για να μην το πω τώρα και το πιάσει αλγόριθμος, ξανά, γιατί θα μου βγάλει κίτρινη κάρτα. Σπάρτη, πρωί-πρωί, πήγε να γίνει το κακό και στο παρατσάφ την έσωσε η φίλη της, στην οποία είχε ρίξει τηλέφωνο, γιατί τον πήρε χαμπάρι. Εντάξει, φαντάζεστε να μην συνέβαινε αυτό? Τι θα είχε γίνει? Δεν φοβούνται, Αλέξανδρε. Δεν φοβούνται. Και μου κάνει εντύπωση ότι δεν φοβούνται,
Διότι τα τελευταία χρόνια βλέπουμε μια αυστηροποίηση στο ποινικό σύστημα, αλλά βλέπω ότι πρέπει να προχωρήσουμε σιγά σιγά σε κάποια εγκλήματα. Πρέπει να γίνουμε Ιράν. Πρέπει να γίνουμε λίγο Άραβες. Δεν γίνεται. Πρέπει να γίνουμε και Πέρσες και Άραβες σε κάποια εγκλήματα. Διότι ο καθένας έρχεται στην Ελλάδα και την θεωρεί ξεφραγοαμπέλη. Η Ελλάδα πρέπει να μπορέσει να ευδοκιμήσει, να κρατήσει τη δημοκρατία της, να κρατήσει τους θεσμούς της και παράλληλα πρέπει να δείξει πυγμή. Να γίνει όπως το Ιράν, μια σκληρή, δηλαδή σκληρή με πυγμή, να το πω, χώρα, η οποία να προασπίζεται τα δικαιώματα των ελεύθερων πολιτών της. Και μάλιστα, θα σου πω, Αλέξανδρε Κανακάρη, να τα προασπίζεται πιο πολύ από ό,τι αυτά των μεταναστών. Δεν μπορεί ο μετανάστης να έχει ίσα δικαιώματα με τον Έλληνα, όπως και στην αρχαία Αττική δεν μπορούσε ο Αθηναίος πολίτης να έχει τα ίδια δικαιώματα με τον μέτικο και με τον δούλο. Μα ήταν λογικό αυτό. Η οικογένειά του ήταν ριζωμένη πόσους αιώνες σε αυτόν τον τόπο, είχαν προσφέρει μαχητές για τον πόλεμο, είχαν καλλιεργήσει εκείνη τη γη, είχαν συμμετάσχει πόσες φορές στην εκκλησία του Δήμου, στις αποφάσεις στον Άριο Πάγο, ενώ οι άλλοι μόλις είχαν έρθει να κατοικήσουν σε αυτή την περιοχή. Άρα ήξεραν αυτοί ότι τον πρώτο λόγο πρέπει πάντα να τον έχει αυτός ο οποίος έχει ριζώσει σε έναν τόπο. Έτσι, είναι αδύνατον να σου λέει ο άλλος το τι θα κάνεις. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να σου πει ο άλλος πώς θα κάνεις εσύ τον νόμο σου, πώς θα φτιάξεις εσύ το δικό σου σύστημα. Να έρχεται δηλαδή εδώ πέρα ο ξένος και να έχει την κάλυψη της ΜΚΟ και να κάνει ό,τι του κατεβαίνει στο κεφάλι. Έτσι, να καταλαβαίνομαστε. Λοιπόν, η Σοφία λέει υπάρχει στην ετυμολογία την οποία δεν διδασκόμαστε. Η ετυμολογία, νομίζω, Σοφία, θα πρέπει να είναι ένα ξεχωριστό μάθημα από την πρώτη δημοτικού μέχρι την τρίτη λυκειού, αλλά δεν γίνεται. Και ξέρεις γιατί δεν γίνεται? Γιατί πρώτον δεν θα καταλαβαίναν τίποτα τα παιδιά ή πολύ λίγα. Δεύτερον, θα πρέπει να γίνει υπομορφή παιχνιδιού για να το καταλαβαίνουν. Και τρίτον, εδώ μέχρι σήμερα ακόμα ψάχνουμε να βρούμε τις ετυμολογίες. Είναι τρομερά δύσκολο, ξέρεις. Δεν ξέρουμε όλες τις ετυμολογίες των λέξεων. Και αυτό πηγάζει από το γεγονός ότι πολλές είναι δωρικής καταγωγής αγνώστου προέλευσης. Τι σημαίνει η λέξη Σμόλιξ? Μεταβίας ξέρουμε. Σμόλενσκ υπάρχει και στην Ρωσία. Για όσους είχατε παρακολουθήσει τα προηγούμενα μου βίντεο, έτσι, λοιπόν, Σμόλενσκ υπάρχει και στη Ρωσία και Σμόλιξ υπάρχει και εδώ. Κάρπαθος υπάρχει στην Ελλάδα, Καρπάτι υπάρχει και στη Ρωσία. Αυτά όλα θα τα αφήσουμε όμως για επόμενα βίντεο, διότι πραγματικά είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και τεράστιας σημασίας, αλλά αν υπάρχει κάποια συσχέτιση, το έχουμε ξαναπεί, θα την κάνουμε σε επόμενα βίντεο. Αλλά σε κάθε περίπτωση, Σοφία, όπως καταλαβαίνεις, η ετυμολογία είναι μια επιστήμη, τεράστια επιστήμη, η οποία αναλύει την ελληνική γλώσσα και εμείς ίσα που ακόμα μαθαίνουμε. Τώρα, παιδιά, λέγαμε για την αναπαραγωγική ηλικία που φεύγει από τη χώρα και αναφερόμαστε στις ηλικίες 25 μέχρι 45, εντάξει, και λέει το άρθρο ότι η φυγή αυτή επικεντρώνεται σε νέους αναπαραγωγικής ηλικίας και δεν αναμένεται, παιδιά, να ανακοπεί σύντομα, εν αντιθέσει με αυτήν των αλλοδαπών που ζούσαν στον τόπο μας και έφυγαν την περίοδο της μεγάλης δημοσιονομικής κρίσης, η ένταση της οποίας βαίνει μειούμενη. Εντάξει. Έτσι, το μεταναστευτικό ισοζύγιο της τρέχουσας δεκαετίας, που μόλις ολοκληρώνεται, δηλαδή 2010-2020, είναι αρνητικό, παρόλη την εγκατάσταση στη χώρα μας τα τελευταία 6 χρόνια τμήματος των παρατύπως εισερχόμενων αλλοδαπών. Εντάξει, είναι λίγο, πώς να το πω, είναι λίγο απογοητευτικό αυτό το πράγμα να συμβαίνει. Δηλαδή, να πρέπει να βασίζεσαι δηλαδή σε ποιους? Στους μετανάστες? Είναι εξωφρενικό. Πρέπει δηλαδή να βασίζεται το ελληνικό το κράτος στους μετανάστες για να μπορέσει να πάρει τα πάνω του δημογραφικά? Δεν υπάρχει, έτσι. Λοιπόν, και συνεχίζω. Τι μέτρα, παιδιά, πρέπει να ληφθούν? Ήδη κάποιοι από εσάς, όπως η Σοφία π.χ., είπατε κάποια
μέτρα που θα έπρεπε οπωσδήποτε να ληφθούν. Είπα και εγώ ότι θα έπρεπε να υπάρχουν κάποιες δομές στις οποίες να μπορούν οι γονείς να αφήνουν τα παιδιά τους προκειμένου να μπορούν να πηγαίνουν να δουλέψουν. Με λέει ο Γιώργος, κάνεις λάθος εδώ Γιάννη, δεν έχουν οι αλλοδαποί τα ίδια δικαιώματα με τους Έλληνες. Οι αλλοδαποί έχουν παραπάνω. Να σου θυμίσω την μάζοξη... Πάμε. Να σου θυμίσω την μάζοξή τους την πρωτοχρονιά και σκέψου αν ήταν... Φίλε μου, πολύ σωστή παρατήρηση Γιώργο. Δηλαδή τι μου λες τώρα, μου την επιστρέφεις, μου κάνεις πάσα και μου την επιστρέφεις, διότι εδώ εγώ μιλάω για τους αρχαίους Αθηναίους σε σχέση με τους μέτικους και τους δούλους, εντάξει, 3 κατηγορίες και είχαν παραπάνω δηλαδή δικαιώματα, και τώρα λέμε ακριβώς το αντίστροφο, ότι δηλαδή οι αλλοδαποί έχουν παραπάνω δικαιώματα. Εδώ κοντεύουν παιδιά, Γιώργο, εδώ κοντεύουν να έχουν παραπάνω δικαιώματα αυτοί που είναι στη φυλακή. Αυτοί που είναι στη φυλακή κοντεύουν να έχουν παραπάνω δικαιώματα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ο Αλέξανδρος λέει συγχαρητήρια για τα θέματα που ανεβάζεις. Να σε καλά, Αλέξανδρε. Και να πούμε μια καλημέρα. Μπήκε ο Σάββας ο Κουρού, το φιλαράκι μου, από το Κατάφυτο. Είναι παιδιά συγχωριανός μου ο Σάββας, από το Κατάφυτο της Δράμας. Τον υπεραγαπάω. Είναι ο άνθρωπος που ταξιδεύει όλη τη γη με τα πόδια και τον υπερλατρεύω γιατί είναι το καλύτερο παιδί στον κόσμο μακράν. Έχεις 0 κακία μέσα σου Σάββα, 0, και γι' αυτό σε αγαπάω τόσο πολύ. Και λέει ο Σάββας, μα δεν υπάρχει Έλληνας εδώ, αλλού στην Αθήνα. Είναι 10 άτομα, από ό,τι κατάλαβα γράφει ο Σάββας, μα δεν υπάρχουν Έλληνες στην Αθήνα, λέει. Οι 9 στους 10 είναι ξένοι. Εσύ το έλες αυτό γιατί τώρα από ό,τι κατάλαβα πάλι είσαι στη γύρα. Σάβα μου, γυρίζεις, γιατί νομίζω σε άφησα στην Κρήτη. Πρέπει να πήγε Κρήτη τώρα ο Σάβας. Παιδιά, έχει κάνει το γύρο της Ευρώπης με τα πόδια. Έχει γυρίσει όλη την Ελλάδα με τα πόδια. Είναι δουλευταράς. Έχει κάνει στο χωριό πάρα πολύ καιρό άπειρα χιλιόμετρα με τα ζώα. Εντάξει, έχει κάνει δηλαδή ποιμένας, είναι φοβερός, και μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει τρομερή μόρφωση, παιδιά, τρομερή μόρφωση, παρόλο που νομίζω Σάβα δεν έχει πάει σε πανεπιστήμιο ή σε ΑΕ ή σε ΤΕΗ, διόρθωσε αν κάνω λάθος, απλά έζησε σε Γερμανία λίγα χρόνια, αλλά το πνεύμα του δεν τον άφηνε ήσυχο και τον ανάγκασε να ξαναγυρίσει πίσω στην Ελλάδα. Ακριβώς αυτό λέει ο Σάβας. Τον υπεραγαπάω, παιδιά, είναι τέλειο παιδί. Τέλειο, πραγματικά αξίζει να τον γνωρίσετε. Σάβα, αν μπορούσα θα έκανα μαζί σου ένα βίντεο μια μέρα, μόνο και μόνο για να σε δουν οι άνθρωποι και να καταλάβουν το πόσο φωτεινός άνθρωπος και πόσο καλός είσαι. Η Σοφία λέει, γι' αυτό έλεγα παραπάνω ότι οι πρόγονοί μας τα έχουν πει όλα. Έτσι ακριβώς είναι, Σοφία. Οι πρόγονοί μας τα έχουν πει όλα, αλλά οι πρόγονοί μας, το έχουμε ξαναπεί επίσης και θα το λέμε πάρα πολλές φορές, ότι δεν ήταν τέλειοι και ότι δεν είχαν ειρήνη μεταξύ τους. Ήταν ο λόγος που στην ουσία μας φάγανε οι Ρωμαίοι. Εντάξει, οι ελληνικές εσωσυγκρούσεις. Εντάξει, δεν πήγε, λέει, στην Κρήτη ο Σάββας. Κάπου σε είχα αφήσει όμως, γιατί πάλι γύριζες. Λοιπόν, πάμε παιδιά στα μέτρα που πρέπει να ληφθούν. Σοφία, τι μπορούμε να κάνουμε, τι μπορεί να γίνει. Λοιπόν, είπαμε πριν ότι μπορούν να φτιάξουν κάποια μέρη όπου θα μπορούσαμε να αφήνουμε τα παιδιά. Θα μπορούσαν επίσης φυσικά παιδιά να στέλνουν άτομα στο σπίτι, να υπάρχουν δημοτικές babysitter, εντάξει, οι οποίες θα αναλάμβαναν κάτι τέτοιο. Επίσης θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά, η μία να αφήνει π.χ. το παιδί στην άλλη ή τα παιδιά στην άλλη, και να υπάρχει μια πιο σκανδιναβική προσέγγιση πάνω σε αυτό το ζήτημα. Να επικεντρωθούν, λέει, βασικά στη μετανάστευση και στην γονιμότητα, οι όποιες παρεμβάσεις για την επίλυση του δημογραφικού προβλήματος. Ειδικότερα θα πρέπει καταρχάς να τεθεί ως κεντρικός στόχος η ανακοπή της μετανάστευσης των νέων στο εξωτερικό, γεγονός που δεν το βλέπω να συμβαίνει, διότι όταν ο μισθός είναι χάλια και όταν το επίπεδο ζωής μειώνεται συνεχώς,
Ο άλλος θα προτιμήσει το εξωτερικό. Αυτό πιστεύω πως είναι λίγο λογικό. Και όχι τόσο διότι στην Γερμανία έχει και τον φοβερό ήλιο ή τις παραλίες, αλλά διότι ο άλλος πιστεύει ότι αριστοκρατικά θα τα πάει καλύτερα. Πρακτικά θα πρέπει να υπάρξουν ταχύτατη ανάκαμψη της ελληνικής οικονομίας, υπήρξε, μείωση της ανεργίας των νέων και αύξηση των αμοιβών. Είναι αυτά που έλεγα μόλις τώρα. Καλημέρα και στον Beast. Μόλις τώρα, παιδιά, συνδέθηκε και ο Beast. Μας έφαγαν επειδή δεν ασπάστηκε κανείς το σκεπτικό του μεγάλου Αλεξάνδρου. Καλημέρα κιόλας. Καλημέρα, φίλε μου Beast. Έτσι ακριβώς είναι, όπως το λες. Ο Αλέξανδρος είχε ένα πολύ δυνατό όραμα, ίσως και παγκόσμιο, όχι απλά μόνο πανεθνικό. Καταργούσε όμως κάποια σύνορα και κάποιες συνήθειες των Ελλήνων που δεν ήθελαν όλοι, ξέρεις, να τις ασπαστούν. Και νομίζω ανάμεσα σε αυτούς πρώτοι και καλύτεροι πρέπει να υπήρξαν οι Σπαρτιάτες. Δεν πρέπει να τους εντυπωσίασε ιδιαίτερα η σκέψη του Αλεξάνδρου να γίνουμε π.χ. μίξη με τους Ιρανούς, με τους Αφγανούς, με τους Καζάκους, τους Ουσμπέκους. Τότε φυσικά ήταν πιο μέσα αυτοί. Μετά ήρθαν πιο εδώ. Έτσι. Δηλαδή με όλες αυτές γενικότερα τις αραβικές χώρες. Και σήμερα συμβαίνει το ίδιο. Ο Γιώργος ο Βαρδής λέει: δεν ξέρω αν το κατάργησαν, ίσως και όχι, αλλά μέχρι προσφάτως πλήρωνες τεκμήριο αν έκανες παιδί στην Ελλάδα. Αυτοί θα λύσουν το μυθογραφικό. Νομίζω πως αυτό πρέπει να έχει καταργηθεί πλέον. Δεν πρέπει να υπάρχει. Και αντιθέτως, νομίζω η κυβέρνηση του Κούλη έφερε το διχίλιαρο. Γιατί ακριβώς είδαν ότι υπάρχει πρόβλημα. Μεγάλο πρόβλημα. Εντάξει, και έπαιξαν και κάποια διαφημιστικά σποτ παράλληλα κάποια στιγμή, τα οποία λέγανε ακριβώς αυτό το πράγμα. Ότι δηλαδή υπάρχει όντως σοβαρό θέμα και πρέπει όλοι μας να βάλουμε σιγά σιγά το χεράκι μας για να γίνουμε περισσότεροι. Κάπως πρέπει να γίνουμε. Κάπως πρέπει να γίνουμε, Γιώργο. Δεν ξέρω πώς θα γίνει, αλλά κάπως πρέπει να γίνουμε παραπάνω. Πρέπει να αλλάξει κάτι στην δομή του κράτους, του κοινωνικού ιστού. Κάτι πρέπει να γίνει. Λέει ο Σάββας, θα έρθω γι' αυτό. Ναι, γίνεται. Αυτό το πρόβλημα είναι ότι δεν υπήρχε σαν άνθρωπος. Από ό,τι καταλαβαίνω θέλει να πει ο Σάββας ότι δεν έχει απομείνει ανθρωπιά. Όσο για τις άλλες χώρες είναι ακριβώς το ίδιο πρόβλημα με τον πόλεμο, θα λήξει κάποια στιγμή. Ο Σάββας είναι πολύ σίγουρος δηλαδή ότι θα γίνει πόλεμος κάποια στιγμή, από ό,τι καταλαβαίνω. Σάββα, αυτό πρέπει να λες, ότι θα γίνει πόλεμος κάποια στιγμή και ότι θα έχουν παρόμοιο πρόβλημα για άλλες χώρες. Το θέμα είναι τι θα γίνει με εμάς εδώ πέρα. Γιατί άμα εμείς αποφεύγουμε συνεχώς τον πόλεμο, αλλά μειωνόμαστε, κάτι δεν πάει σωστά. Έτσι, κάτι πάει λάθος. Λοιπόν, επίσης, παιδιά, κρίνεται απαραίτητο να ληφθούν μέτρα που θα διευκολύνουν τον επαναπατρισμό, εντάξει, τμήματος των νέων Ελλήνων που μετανάστευσαν την τρέχουσα δεκαετία και να υπάρξει μια ενεργή και συνεκτική μεταναστευτική πολιτική. Εγώ, παιδιά, διαφωνώ. Σε αυτό το κομμάτι διαφωνώ. Με συγχωρείτε. Σε αυτό το κομμάτι που λέει διαφωνώ, διότι οι Εβραίοι είναι αυτοί οι οποίοι μας δίδαξαν πρώτοι τον κανόνα, ο οποίος λέει ότι όσο περισσότερο διασπέρνεις το κράτος σου, τους ανθρώπους σου δηλαδή, τόσο περισσότερο επιβιώνει πολιτισμικά, πολιτικά, ιστορικά, μελλοντικά, πέστε το όπως θέλετε, αλλά είναι γεγονός ότι η διασπορά και οι Έλληνες, παιδιά, είμαστε οι δύο λαοί με την περισσότερη διασπορά παγκοσμίως, ξέρετε, εμείς και οι Εβραίοι. Έτσι, λογικό. Και να πούμε φυσικά και για τους Ιρλανδούς. Οι Ιρλανδοί, αυτοί όλοι οι Ολλανδοί, οι Γερμανοί που πήγανε και οι Ιταλοί στην Αμερική, είναι πλέον περισσότεροι από ότι η Ιρλανδία. Δηλαδή οι Ιρλανδοί, παιδιά, στην Αμερική είναι 40 εκατομμύρια, 35, 37. Τόσους δεν έχει ούτε καν η Ιρλανδία, ούτε καν. Έτσι. Άρα είναι οι πρώτοι διδάξαντες αυτοί.
Και τι καταλαβαίνουμε, ότι όταν έχεις την ικανότητα να παρισφρίσεις σε πολλές χώρες, έχεις ταυτόχρονα την ευκαιρία να μάθεις περισσότερα πράγματα, πιο πολλές πληροφορίες, πού υπάρχει το χρήμα, πού κινείται, πού υπάρχει έφορο, γόνιμο, πλούσιο έδαφος. Βλέπε Ουκρανία, θα τα πούμε και για την Ουκρανία. Έχει πάρα πολύ γόνιμο έδαφος η Ουκρανία, ίσως το πιο γόνιμο στον κόσμο, και γι' αυτό και γίνεται συνεχώς στόχος. Ξένος είναι Έλληνας και κάθε κακός Έλληνας είναι χειρότερος από βάρβαρο. Αυτό είναι ίσως το καλύτερο σχόλιο που διαβάζω σήμερα, παιδιά. Τέτοια σχόλια θέλω να βλέπω. Αν ο Αντετοκούμπο δεν δέχεται πάνω στην ελληνική σημαία να βάλει αυτόγραφο, είναι καλύτερος Έλληνας από τον οποιονδήποτε Έλληνα φτύνει και προσβάλλει την ελληνική σημαία. Εντάξει. Και ενώ συνεχίζει και λέει, έβαζε σε ιεραρχικές θέσεις ξένους αλλά άξιους. Οι Έλληνες τότε ήθελαν μόνο Έλληνες στην καταγωγή, στην ιεραρχία. Το οποίο φυσικά, από ό,τι καταλαβαίνεις φίλε μου Μπίστ, ήταν και ένα από τα μεγαλύτερα τους λάθη, διότι μετά, όταν διασπάστηκε το βασίλειό του στους Σελευκίδες και στα 4 βασίλεια του Αντιόχου και του καθεξής, ξέρουμε τι έγινε. Δεν μπόρεσε να αντέξει η ελληνοποίηση σε μεγάλο βαθμό. Κράτησε, άντεξε, γιατί υπήρχε ακόμα η αγάπη για τον Αλέξανδρο, τον Ισκεντέρ, αλλά δεν κράτησε τόσο πολύ. Ενώ ο Γιώργος λέει, αύξησε λίγο την ένταση του μικροφόνου σου, το έχω τέρμα και σε ακούω σαν να το έχω χαμηλώσει. Τι έχει πάθει σήμερα, δεν ξέρω τι έχει πάθει το ρημάδι. Κανονικά τώρα εδώ που το έχω βάλει έπρεπε, παιδιά, να είναι τέρμα και να κουφαίνεστε. Και δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει πάθει. Μάλλον έχει απορριθμιστεί και θέλει να το δυναμώσω λίγο. Ελπίζω τώρα, για να δω, να είναι κάπως καλύτερα, έτσι. Λοιπόν, το έχω δυναμώσει, παιδιά, να ξέρετε, παραπάνω. Λοιπόν, και συνεχίζουμε, παιδιά. Στο πλαίσιο της αύξησης των γεννήσεων είναι αυτό το οποίο σας έλεγα πριν από λίγο. Ο Γιώργος Χριστοφοράτος, καλημέρα, μάλλον καλό μεσημέρι στον Γιώργο, λέει πρέπει να γίνει αναδιανομή του πλούτου. Καλή η πρόταση, αλλά αν γίνει αναδιανομή του πλούτου θα έχουμε, πιστεύω, παρόμοιες σφαγές με αυτές στο Game of Thrones. Θα αρχίσουν δηλαδή να φοράνε κάποια αυτές τις μάσκες τις παράξενες και θα αρχίσουν να σφάζουν κόσμο στον δρόμο. Λοιπόν, λέει ο Σάβας, εμείς θα χάσουμε γιατί εδώ και 1000 χρόνια και βάλε μας πολεμάνε. Στην Αυστραλία θα υπάρχουμε σαν λαός στα επόμενα χρόνια. Η Ελλάδα δεν θα υπάρχει παρά μόνο στο χάρτη. Λοιπόν, ο Σάβας λέει, εγώ σε ακούω τέλεια. Και ο Γιώργος λέει, ναι, είναι καλύτερα. Οκ, γιατί λίγο το έχω αυξήσει τώρα, χωρίς να έχω πειράξει κάτι όμως. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνει, αλλά δεν ξέρω μήπως αποσυνδέθηκε και το μικρόφωνο τελικά και δεν είναι αυτό, αλλά το υπολογιστή. Λοιπόν, θα συνεχίσω όμως και θα το δω μετά. Λοιπόν, έλεγα ότι στο πλαίσιο αύξησης των γεννήσεων, εντάξει, εντάσσεται και καταβολή που έλεγα πριν, το 2000 από το οποίο έταξε ο Κούλης, ότι θα δίνονταν από την 1η Ιανουαρίου του 2020 για κάθε νέο παιδί. Συν της άλλης αυξήθηκε το αφορολόγητο στα 1.000 ευρώ για κάθε παιδί, ενώ παράλληλα ο ΦΠΑ για τα βρεφικά είδη παιδιά, καθώς επίσης και για τα καθίσματα του αυτοκινήτου, τι μαθαίνεις όταν διαβάζεις, εγώ αυτό δεν είχα ιδέα, μειώθηκε από το 24% στο 13%. Ούτε αυτό το ήξερα. Λοιπόν, τώρα παιδιά, υπάρχει διαφοροποίηση της Ελλάδας όσον αφορά το baby boom σε σχέση με άλλες χώρες. Το baby boom τι ήταν? Το baby boom ήταν μια περίοδος όπου είχαμε κυριολεκτικά έκρηξη των γεννήσεων. Εντάξει, η Ελλάδα σαφώς και διαφοροποιείται σημαντικά από τις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες ως προς τις γεννήσεις. Τα έλεγα και χθες, διότι εμείς πέρασαμε πάρα πολλές γενοκτονίες και πάρα πολλούς πολέμους και συρρικνωθήκαμε σαν σύνορα, ενώ οι άλλοι όχι, και ήταν από τους λόγους που έγινε αυτό. Ο Αλέξανδρος λέει είναι λίγο καλύτερα τώρα ο ήχος, λίγο καλύτερα. Πραγματικά αυτό λίγο με ανησυχεί σήμερα,
δεν ξέρω τι έχει παιχτεί. Ίσως αποσυνδέθηκε το μικρόφωνο το κανονικό και τώρα ενδεχομένως να μ' ακούτε, και εύχομαι να μην μ' ακούτε, από το υπολογιστή. Διότι αν με ακούτε από το υπολογιστή είναι όντως πολύ χάλια ο ήχος. Λοιπόν, τι έγινε παιδιά τότε? Για παράδειγμα, δεν γνώρισε ποτέ η Ελλάδα μετά την λήξη του Β' Παγκοσμίου Πολέμου το γνωστό baby boom, το οποίο ήταν δηλαδή η έκρηξη των γεννήσεων που σημάδεψε την πλειονότητα των ανεπτυγμένων χωρών του πλανήτη. Η Ελλάδα όχι μόνο δεν μπορούσε να μπει στο baby boom, αλλά όπως θα θυμάστε, λίγο καιρό μετά είχαμε και τον εμφύλιο πόλεμο. Η Σοφία λέει, Δόκτωρ Κωνσταντίνος Χατζηγιαννάκης, αρχαίες ελληνικές διάλεκτοι. Τον έχω διαβάσει τον συγκεκριμένο, να ξέρεις. Έχω διαβάσει πάρα πολλά άρθρα του στο ΙΧΟΡ τα προηγούμενα χρόνια και είναι όντως ένας από τους... Είναι νομίζω δύο. Είναι ο Δωρικός και ο Χατζηγιαννάκης. Είναι δύο συνεργάτες οι οποίοι έχουν γράψει και το βιβλίο «Παιδιά για τους Αϊνού», το οποίο δυστυχώς δεν το έχω, αν και θα ήθελα πάρα πολύ. Λοιπόν, λέγαμε λοιπόν παιδιά για το baby boom, το οποίο δεν έγινε, και αντιθέτως ότι είχαμε τον εμφύλιο, ενώ ταυτόχρονα παιδιά η συσχέτιση ανάμεσα στον γάμο και την τεκνογωνία ήταν ισχυρή τότε στις χώρες τις αναπτυγμένες. Εδώ συνέβαινε ακριβώς το αντίθετο. Ακόμα και σήμερα υπάρχει εν μέρει μια αρνητική εικόνα για τα εκτός σε εισαγωγικά γάμου παιδιά και την άγαμη μητέρα. Όχι, εγώ θα έλεγα, θα μπορούσα να προσθέσω ακόμα και για την χωρισμένη μητέρα υπάρχει αυτό το πράγμα, ότι έχει δηλαδή μια σε εισαγωγικά αρνητική ρετσινιά. Έτσι. Η Σοφία λέει, συγγνώμη, επειδή δεν παίρνει τηλέφωνο χάνω τη ροή. Δεν υπάρχει πρόβλημα, το παρακολουθεί σε λίγο. Ο Αλέξανδρος λέει, όποτε μπορείς κάνε ένα βίντεο για την υπατία, πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει. Αλέξανδρε, υπάρχουν αρκετά βίντεο πλέον για την υπατία, αλλά το έχουμε πει και στο κανάλι ότι όταν θα γίνει το βίντεο για την υπατία, που θα γίνει, είχα βάλει και εικόνα στην κοινότητα, θα γίνει και θα είναι πάρα πολύ λεπτομερής η ανάλυση που θα κάνουμε. Εντάξει, δηλαδή θα το δούμε ολόκληρο πώς έγινε. Λοιπόν, και συνεχίζω. Λέγαμε λοιπόν ότι υπάρχει μια αρνητική εικόνα για τα εξόγαμα, καθώς επίσης και την άγαμη μητέρα, αλλά και αυτήν που το μεγαλώνει μόνη της. Παράλληλα παιδιά, η ένταση της διάλυσης των έγκαμων συμβιώσεων, αν και με ανωδικές τάσεις, είναι ακόμα χαμηλή, ενώ η ηλικία αποχώρησης των νέων από την οικογενειακή εστία ήταν και παραμένει από τις υψηλότερες στην Ευρώπη. Εντάξει, αυτό ουσιαστικά σημαίνει πως δεν μπορούν τα παιδιά να απαγκιστρωθούν από τις οικογένειες και δεν μπορούν να ανοίξουν στην ουσία τα φτερά τους, έτσι, και να δημιουργήσουν δικές τους οικογένειες και να έχουν ένα καλύτερο ευζήν μόνοι τους. Εντάξει, ίσως, δεν ξέρω, αλλά ίσως θα έπρεπε να αλλάξει και αυτό το πράγμα με τις κατοικίες, δεν ξέρω, λέω εγώ τώρα, διότι παλιά κατοικούσαν για τη συμβίωση, πολύ κακό, αλλά πάρα πολύ καλό, διότι γλίτωναν πάρα πολλά παράπλευρα έξοδα. Καλημέρα καταρχάς και στην Ελένη Κατσούλη, η οποία μπήκε τώρα στην παρέα και λέει, ενώ στην Αυστραλία το κράτος αναλαμβάνει και σπουδάζει τα παιδιά άγαμων ή χωρισμένων γονέων, και έτσι ακριβώς έπρεπε να είναι το πράγμα. Γιώργο Χριστοφοράτε, με ειρηνικά μέσα, με αύξηση μισθών, δεν χρειάζεται τόσο χρήμα σε τόσο λίγους. Ακούγεσαι καλύτερα, μου λες. Σαφώς και έπρεπε να γίνει με πιο ειρηνικά μέσα. Εντάξει, σίγουρα έπρεπε να γίνει με πιο ειρηνικά μέσα. Δεν ξέρω πόσο χρήμα χρειάζεται. Ξέρω ότι όσο και να έχεις δεν φτάνει. Και ξέρω επίσης ότι όσο περισσότερο και να κυκλοφορεί το χρήμα, δεν είναι ο δείκτης που επηρεάζει άμεσα τόσο πολύ. Διότι αν ήταν, Γιώργο, πόσοι Τούρκοι γίνανε 85 εκατομμύρια? Θα μου πεις, έχουν πολύ ισχυρή οικονομία. Έχουν ισχυρή οικονομία. Αλλά ξέρουμε επίσης πως και τα 70 εκατομμύρια από τα 85 υποφέρουν. Έτσι. Λοιπόν,
η Ελένη λέει, λυπά, δεν πρόλαβα να μπω. Μπήκες χθες το βράδυ και έμεινες μέχρι το τέλος, Ελένη, και σε κουράσαμε και χθες. Εντάξει. Ο Σάβας λέει, παλιά μέναμε όλοι μαζί, αλλά δεν είναι, λέει, το πρόβλημα το χρήμα. Όντως, Σάβα, αυτό που λέω, παλιά μένανε όλοι μαζί. Έτσι. Όλοι μαζί, και ταυτόχρονα δηλαδή μειώνονταν όλα τα έξοδα, τα ρεύματα, οι θερμάνσεις, τα ενοίκια, ούτω καθεξής. Και αν το βάλεις αυτό κάτω και το δεις, μπορείς πραγματικά να δεις τι τεράστια διαφορά έχει παιχτεί σε παγκόσμιο επίπεδο. Δεν ξέρω αυτό αν θα μπορούσε η κυβέρνηση να το λάβει υπόψη και να δημιουργήσει κάποιες πρότυπες οικίες σε συνδυασμό και σε συνεργασία με αρχιτέκτονες, οι οποίοι να σχεδιάσουν κάποιες κατοικίες που να μπορείς με κάποιον τρόπο στο μέλλον να συγκατοικείς ταυτόχρονα με τους γονείς σου ή τα παιδερικά σου, χωρίς να σφάζεσαι, εννοείται, χωρίς, έτσι, για να μπορεί να γίνεται ακόμα πιο εύκολη και πιο οικονομική η διαβίωση. Νίκη Βίτχοφ, καλησπέρα στην παρέα. Ζω στην Γερμανία, έχω μεγαλώσει 3 παιδιά. Εδώ έπαιρνα 200 ευρώ τον μήνα για το κάθε παιδί. Όλες οι μάνες παίρνουν 200 ευρώ για κάθε παιδί μέχρι να τελειώσει τις σπουδές του. Νίκη, και δεν ξέρω τώρα το Νίκη Βίτχοφ πώς να ακριβώς να το προφέρω. Erstmal καλό μεσημέρι. Λοιπόν, schönen guten Tag. Όπως βλέπετε, παιδιά, το αναφέρει και η κοπέλα. Εντάξει, 3 παιδιά μεγάλωσε, όπως ακριβώς και όταν ήμουν εγώ στην Γερμανία. Τα χρήματα που παίρνε τότε η μάνα μου ήταν λίγο πιο χαμηλά, βέβαια. Ήταν 150 για τα πρώτα 2 και μετά 180 για κάθε παιδί. Τώρα ενδεχομένως να το έχουν αλλάξει. Λέει η Νίκη, το πρόβλημα δεν είναι το χρήμα. Πολύ σωστό, οι Γερμανοί δεν κάνουν παιδιά. Οι Γερμανοί όμως έκαναν παιδιά τα προηγούμενα χρόνια. Έκαναν. Ενώ η Ελένη λέει είναι δύσκολη τέτοιου είδους συμβίωση. Είναι πάρα πολύ δύσκολη, Ελένη. Πάρα πολύ δύσκολη. Το ξέρουμε αυτό. Αλλά συζητάμε αν θα μπορούσε να σχεδιαστεί στο μέλλον μία πρότυπη κατοικία. Ωραία. Αυτό θα πρέπει να το βάλουν κάτω οι αρχιτέκτονες, οι πολιτικοί μηχανικοί, οι κυβερνώντες και οι επιστήμονες, αλλά και οι ψυχίατροι και οι ψυχολόγοι, το εννοώ πολύ σοβαρά αυτό, και να πούν τι ακριβώς χρειάζεται για να φτιάξουμε πρότυπες κατοικίες όπου θα μπορούν να συγκατοικούν το ζευγάρι μαζί με τα παιδιά και τους παππούδες, χωρίς όμως να είναι πολύ μακριά, αλλά ούτε και κάποια πρότυπα τα οποία θα παίξουν, πιστεύω, μεγάλο ρόλο. Διότι είναι από τη μία τα ζευγάρια θέλουν βοήθεια και για τα παιδιά, αλλά και για να μπορούν και αυτά σαν ζευγάρια να περνάνε καλά και να βγαίνουν, και από την άλλη όμως ότι πρέπει τα παιδιά να τα αφήσουν κάπου όταν θέλουν να πάνε κάπου. Άρα τα θέλουμε όλα, αλλά ταυτόχρονα δεν τα θέλουμε. Εντάξει. Λοιπόν, ο Άρης λέει, εγώ με 3 παιδιά παίρνω 2.000 το έτος. Άρη, στην Ελλάδα είσαι? Πού είσαι? Δεν μπορώ να θυμηθώ που είσαι. Ακόμα και με 3 παιδιά, αν είναι 2.000 το έτος, δεν είναι άσχημα. Δηλαδή, όπως υπολογίζεται πλέον σήμερα, μία μάνα με 3 παιδιά, έτσι, που δεν έχει βέβαια μισθό, παίρνει το δίμηνο 5,5 εκατοστάρικα. Δεν είναι λίγα λεφτά. Είναι καλά. Δεν είναι τέλεια, αλλά είναι καλά. Εντάξει, δεν είναι τέλεια, το ξαναλέω. Αλλά μπορείς τουλάχιστον να τα θρέψεις. Είναι κάτι κι αυτό. Εντάξει. Άλλο τώρα αν εμείς θέλουμε, όχι οι φτωχοί, αν οι πλούσιοι θέλουν Gucci, Prada, Ferrari και ούτω καθεξής, μιλάω για τους πιο πλούσιους, οι πιο πλούσιοι παιδιά θα μπορούσαν να αραδιάζουν από καμιά 5-10 παιδιά στην Ελλάδα. Παράξενο το ότι δεν το κάνουν. Αφού έτσι κι αλλιώς οι πιο πολλοί από αυτούς δεν τα μεγαλώνουν οι ίδιοι. Τα μεγαλώνουν οι Φιλιππινέζες, τα μεγαλώνουν
θα μεγαλώνουν οι σπιτοϊπηρέτριες που έχουν σε εισαγωγικά, θα μπορούσαν να το κάνουν. Έτσι, οι πιο πλούσιοι, θα μου πεις είναι πολλοί, δεν είναι πάρα πολλοί, αλλά είναι πάρα πολλοί και πάλι. Οπότε αυτοί όλοι για μένα δεν πρέπει να κάνουν 1 με 2 παιδιά. Οι πιο πλούσιοι. Θα μου πεις τι, να μπει φόρος? Ας μπει φόρος. Αν είσαι πολύ πλούσιος, πρέπει να κάνεις παιδιά. Τέλος. Δεν κάνεις παιδιά, θα φορολογείσαι. Θα φορολογείσαι πιο αυστηρά από ό,τι όλοι οι υπόλοιποι. Γιατί ενώ έχεις χρήματα, έτσι, δεν τα διαθέτεις ουσιαστικά για το καλό της χώρας. Τα δίνεις στην Gucci, τα δίνεις στην Prada, τα δίνεις στη Ferrari, τα δίνεις στην Porsche, οι οποίες είναι ιδιωτικές εταιρείες αλλοδαπής, ούτε καν ελληνικές, έτσι, μην τράθουμε. Λοιπόν, και στην ουσία δεν βοηθάς καθόλου το δημογραφικό πρόβλημα. Γι' αυτό οι αρχαίοι Αθηναίοι είχαν λύσει παιδιά, όπως ξέρετε, και αν, όχι φυσικά τέτοιας φύσης, παρόμοιας όμως φύσης, και φυσικά οι πλούσιοι έσταζαν τον παρά για να φτιάχνονται με τα φράγκα τους τα πλοία των Αθηναίων. Έτσι. Η Νίκη λέει, ανέβασε η Μέρκελ την ταρίφα, πάντα οι φτωχοί έκαναν τα πολλά παιδιά. Σωστό. Ο Σάβας λέει, παλιά όταν παντρευόταν κάποιος, τον στρέφανε προς τον Χριστό και την ύφη στην Παναγία και τους λέγανε, αυτά είναι τα μέτρα σας που έχετε, αυτά είναι τα μέτρα που έχεις να ακολουθήσεις στην ζωή σου. Ενώ η Ελένη λέει, το πολύ χρήμα διαφθείρει, γι' αυτό τα ενδιαφέροντα αλλάζουν. Μετά θέλεις γιότ, θέλεις κρουαζιέρες, θέλεις το ένα, θέλεις το άλλο, έτσι. Κάντα. Δεν λέω να μην τα κάνουν, να τα κάνουν, αφού έτσι κι αλλιώς έχουν στην άκρη εκατομμύρια, έτσι. Εκατομμύρια. Αυτά τα εκατομμύρια θα μπορούσαν να πάνε σε παραπάνω γένες και σε παραπάνω ανατροφές των παιδιών τους. Έτσι. Ενώ η Νίκη Βίτχοφ μου λέει ότι μόνο οι ξένοι κάνουν παιδιά στην Γερμανία. Εγώ θα σου πω ότι όταν ήμουν στην Βεσφαλία, στο Χάγκεν Ντόρτμουντ, έκαναν και οι Γερμανοί. Μέχρι πριν από λίγα χρόνια τουλάχιστον έκαναν. Τώρα δεν ξέρω πραγματικά τι έχει γίνει, έχω λίγο χάσει. Πρέπει να αγνοούμε επίσης ότι, ότι η μέση ηλικία απόκτησης παιδιών έφτασε την ηλικία των 31,5 ετών το 17, εντάξει, 31,5, είναι από τις υψηλότερες στην Ευρώπη, ενώ η χώρα μας εντάσσεται με βάση τον συγχρονικό δείκτη γονιμότητας στην ομάδα εκείνη των ευρωπαϊκών χωρών με την χαμηλότερη γονιμότητα, 1,3 με 1,4 παιδιά ανά γυναίκα. Πάρα πολύ λίγο. Το δε ποσοστό των άτεκτων γυναικών αυξάνεται ταχύτατα στις νεότερες γενιές και είναι από τα υψηλότερα στην Ευρώπη, μεγαλύτερο του 20%. Παιδιά, η ατεκνία, να ξέρετε, συνδέεται με τα πλαστικά. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Η ατεκνία συνδέεται με τα πλαστικά. Και αυτά που προσλαμβάνουμε από τα μπουκάλια, τα πλαστικά, ιδιαίτερα το καλοκαίρι, που εκτίθονται στον ήλιο και στη ζέστη, από τα ψάρια που τρώμε, αλλά πλέον μπορούμε να υποθέσουμε και από τις τροφές. Έχουμε μολύνει σε πολύ μεγάλο βαθμό το βιοπεριβάλλον μας. Και αυτό επιστρέφει πίσω με αυξημένα εστρογόνα στους άντρες, εντάξει, δηλαδή κάνουν όλοι γυναικείο από αυτό, στήθος, ενώ οι γυναίκες από την υπερβολική έκθεση στα εστρογόνα φτάνουν σχεδόν σε σημείο στήρωσης. Είναι απίστευτο. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Η Σοφία λέει, δεν μας το δίδαξαν οι Εβραίοι, αλλά οι ίδιοι οι πρόγονοί μας, ο Ηρακλής, ο Διόνυσος, ο Αλέξανδρος, πήγαν για να επανενώσουν τους εκεί Έλληνες με τη Μητρόπολη, διότι τα βασίλεια ήταν ελληνικά. Ναι, Σοφία, εμείς αναφερόμασταν στο πιο πρόσφατο ιστορικό γίγνεσθε, στο οποίο οι Έλληνες είχαν ξεχάσει ποιοι είναι. Αυτά μας τα λέει η προϊστορία μας, αλλά να ξέρεις ότι το 1800 και το 1700 οι Έλληνες δεν είχαν ιδέα τι τους γίνοτανε. Είχαν ξεχάσει παντελώς. Αυτά λέγαμε χθες το βράδυ. Είχαν ξεχάσει εντελώς την ιστορία τους και δεν ήξεραν καν ποιοι είναι.
Δεν ήξεραν οι Μακεδόνες τι σημαίνει Κρήτη. Δεν ήξεραν οι Καπαδόκες τι σημαίνει Ιόνιο Πέλαγος. Εντάξει, διότι σε πολύ μεγάλο βαθμό υπέφεραν από πείνα και όταν υπάρχει πείνα δεν μπορείς καν να διδαχτείς κάτι. Υπήρχαν σχολεία επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, δεν τα είχαν καταργήσει οι Οθωμανοί, υπήρχε μόρφωση, υπήρχε επίπεδο, αλλά σίγουρα δεν ήταν για όλους. Σίγουρα. Π.χ. οι Καραθεοδωροί ήταν από τις πιο τυχερές οικογένειες και ξέρουμε σίγουρα ότι οι πιο ισχυροί Έλληνες ήταν ακόμα και τότε οι Ίωνες. Εντάξει, δηλαδή οι Μικρασιάτες. Ακόμα και τότε. Ο Σάββας λέει, εδώ το πρόβλημα είναι ότι χάθηκε η ανθρωπιά και η αγάπη. Χάθηκαν τα πιστεύω του ανθρώπου και είναι αλήθεια πως δεν θέλουν να κάνουν παιδιά πολλές Γερμανίδες λόγω της αλλαγής του κλίματος, λέει ο Σάββας. Φόβος δηλαδή, παιδιά. Ξανά φόβος. Εντάξει. Λέει ότι το έχουν στην ουσία παραμελήσει, το έχουν αφήσει. Όταν έρχεσαι αντιμέτωπος με μια κλιματική αλλαγή, είναι λογικό να συμβεί αυτό, Σάββα. Γιατί όσο ήμουν εγώ Γερμανία μέχρι το 2003-2004 που έφυγα, οι Γερμανοί είχαν ψυχρό κλίμα. Και όταν έφυγα Ελλάδα και άρχισα να γυρίζω σιγά σιγά πίσω για να δω τους γονείς μου διακοπές, να κάνω διακοπές, άρχισα να βλέπω ότι το κλίμα της Γερμανίας άρχισε να γίνεται ελληνικό. 35, 40. Και λέω τι γίνεται εδώ, 38, 36, έτσι. Ασχέτως όμως κλιματικής αλλαγής. Λέει η Ελένη Κατσούλη, γι' αυτό ο Λικούργος με νόμο απαγόρευε την μεγάλη ηλικία για γάμο, έθετε κάποια όρια, έδινε και κίνητρα και μάλιστα έπρεπε το ζευγάρι να τεκνοποιεί σε ορισμένη ηλικία για να κάνουν παιδιά. Λογικό. Για να είναι τα παιδιά υγιή, σημείωσε η Ελένη. Οκ. Λικούργος, παιδιά. Σπάρτη. Αν ένας, αυτό νομίζω το είχε πει ο Γεωργιάδης, ο Άδωνης, όταν έκανε ακόμα την εκπομπή. Αν περνούσε άγαμος Σπαρτιάτης μεγάλης ηλικίας μπροστά σε έναν νέο, το θυμάστε αυτό, και πάλι έπρεπε από σεβασμό να σηκώνεται ο νέος. Σε μία περίπτωση δεν σηκώθηκε ένας νέος, ξέρετε, και του λέει ο μεγάλος, για ποιο λόγο δεν σηκώθηκες και δείχνεις τέτοια σέβεια προς το πρόσωπό μου? Και λέει ο πιτσιρικάς, δεν σηκώθηκα γιατί ούτε και εσύ γέννησες ακόμα αυτόν που θα σηκωθεί και θα σηκωθεί μπροστά μου και θα σηκωθεί. Εντάξει, τόσο πολύ δηλαδή τους πείραζε όταν κάποιος δεν έκανε τέκνα. Αρχαία Σπάρτη. Η Νίκη λέει πολύ σωστά, Ελένη, νέοι άνθρωποι βλέπουν τα παιδιά σαν ενόχληση, θέλουν ταξίδια, λούσα, περιουσίες, και συμπληρώνει αυτό που είπε ο Σάββας, χάθηκε η ανθρωπιά, χρειάζονται, λέει, αλλαγή στον εγκέφαλο ή λέει αλλαγή στον εγκέφαλο τους έχουν κάνει. Ναι, πολύ πιθανόν, πάρα πολύ πιθανόν. Λοιπόν, παιδιά, και τελειώνω το άρθρο το σημερινό, το βίντεο. Ανάμεσα στις ιδιαιτερότητες, λέει, της Ελλάδας θα πρέπει να αναφέρουμε και την μακρόχρονη και ιδιαίτερα έντονη οικονομική κρίση, χωρίς όμως, όπως όλα δείχνουν, να είναι αυτός ο βασικός λόγος. Η χαμηλή γονιμότητα έχει ιστορικό βάθος, απλώς με την οικονομική κρίση ενισχύθηκε. Ο Γιώργος λέει, ο Χριστοφοράτος, χρειάζεται αγάπη για την πατρίδα και καλή παιδεία. Νομίζω πως δεν υπάρχει πλέον ούτε το ένα ούτε το άλλο. Το ένα, αγάπη για την πατρίδα, αρχίζει σιγά σιγά και αναδύεται, Γιώργο, επειδή υπάρχουν, το ξαναλέω, κάποια κανάλια στο YouTube τα οποία κάνουν επαναφορά. Εντάξει, κάνουν επαναφορά στα αρχαία ελληνικά ιδεώδη. Υπάρχει δηλαδή επιστροφή. Οπότε αυτό είναι πάρα πολύ καλό, διότι τονίζεται συνεχώς πλέον από πολλούς ότι υπήρχαν Έλληνες οι οποίοι ήταν πάρα πολύ δυνατοί, διανοούμενοι,
αλλά και καλοί χαρακτήρες. Οπότε πρέπει να βρούμε τι λείπει, παιδιά. Τι λείπει. Υπάρχει κάτι που λείπει. Εντάξει, από τον ελληνικό εγκέφαλο. Και αυτό είναι, πιστεύω, ξεκάθαρο. Είναι ένα όραμα. Είναι ένας στόχος. Εντάξει, είναι ένας στόχος. Δεν έχουν οι Έλληνες στόχο, παιδιά. Πώς έχεις καθημερινά έναν στόχο, πώς έχεις στη ζωή σου έναν στόχο, πώς βάζεις στόχους στο επάγγελμά σου, σαν ιδιώτης. Δεν υπάρχει, παιδιά, συνολικό όραμα σαν Έλληνες. Εντάξει, δεν υπάρχει. Θα έπρεπε κανονικά να βάλουν οι Έλληνες έναν κοινό στόχο όλοι μαζί και να πούν π.χ. στο μέτρο του εφικτού η Ελλάδα να διπλασιαστεί π.χ. λέω εγώ μέχρι το 2050, το 2070. Εντάξει. Αν οι Έλληνες έβαζαν αυτόν τον στόχο όλοι και τον έγραφαν κάπου και τον παρακολουθούσαν και τον ακολουθούσαν, φυσικά πάντα με γραμμή κυβέρνησης, όχι κυβέρνησης, κυβερνήσεων, ασχέτως το ποιος είναι πάνω, όποιος και να είναι πάνω, αριστερά, δεξιά, πάνω, κάτω, μέσα, έξω, ασχέτως του ποιος θα είναι στην καρέκλα, το όραμα να ακολουθείτε πιστά. Εντάξει, να το έχουν δηλαδή στο υποσυνείδητό τους, να το έχουν σημειωμένο κάπου και να το κυνηγήσουν. Αυτό λέμε. Εντάξει. Αν δεν γίνει αυτό, αν δεν το οραματιστούν, αν δεν το επιδιώξουν μαζικά, δεν θα γίνει ποτέ. Τώρα, γιατί δεν γίνεται αυτό όμως? Γιατί έχουν στο μυαλό τους τις ποδοσφαιρικές ομάδες, έχουν στο μυαλό τους τις ιδεολογίες, ποια είναι καλύτερη, αν είναι καλύτερος ο Μάο, ο Στάλιν, ο Μάρξ, ο Τρότσκι και όλοι αυτοί δεν ξέρω πώς λέγονται, ή ο Νίτσε ή ο Σοκράτης ή ο Έριχ Φοντάινεκεν. Εντάξει, ποιος από όλους έχει το μεγαλύτερο δίκιο? Ο ιδεολόγος, ο ιστορικός, ο συγγραφέας? Είναι όλοι μπερδεμένοι, δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Εντάξει, και επειδή βάζουν πολλά πράγματα στο μυαλό τους μέσα, δεν μπορούν να ξεχωρίσουν ένα πράγμα. Ποιο είναι αυτό? Το να γίνουν οι Έλληνες περισσότεροι. Οπότε αυτό μπαίνει στο χροντούλαπο, το ξεχνάνε και δεν τους ενδιαφέρει καν. Ο Γιώργος λέει επαναφορά αρχαίων ελληνικών Ηλιάδα και Οδύσσια. Πολύ δύσκολο να γίνει. Πάρα πολύ δύσκολο να γίνει. Και να γίνει θα έπρεπε να ξεκινήσει από τις πολύ υψηλές high class κοινωνίες των Ελλήνων που έχουν τα φράγκα να βάλουν καλούς καθηγητές και δασκάλους να μορφώσουν τα παιδιά τους και μετά θα πρέπει να γίνει στους υπόλοιπους. Λέει η Ελένη, αφού μας τρέχουν όλη η μέρα στη δουλειά, γιατί δουλειά έχει καταντήσει η εργασία, που χρόνος να σκεφτούμε, να δούμε, να μάθουμε για τα δικά τους καλά και συμφέροντα. Έτσι ακριβώς είναι. Ενώ ο Γιώργος λέει πολύ σωστός ο Χριστοφοράτος για την επαναφορά των αρχαίων ελληνικών Ηλιάδας και Οδύσσιας. Ελένη, ναι, ακριβώς επειδή τρέχουμε συνέχεια και δουλεύουμε συνέχεια, αυτό είναι και από την αρχή ο σκοπός του βίντεο, έπρεπε να υπάρχει κρατική μέριμνα. Έπρεπε να υπάρχει κρατική μέριμνα, να βελτιώνονται τα πράγματα. Έτσι. Γι' αυτό λέγαμε. Π.χ. να πω ένα παράδειγμα. Ο παντρεμένος που έχει 2 και 3 παιδιά έπρεπε να έχει τα ίδια δικαιώματα με τον ανήπαντρο? Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Επίσης το άλλο. Ο παντρεμένος δεν πρέπει να έχει περισσότερη κοινωνική πρόνοια από αυτούς οι οποίοι δεν έχουν παιδιά? Λέω εγώ τώρα. Έτσι. Το πρώτο βήμα φυσικά θα ήταν η επαναφορά στις αρχαίες ελληνικές αξίες. Αυτό που σχολιάζει τώρα δηλαδή και ο Γιώργος και η Ελένη και ο Βαρδής. Φυσικά θα ήταν η επιστροφή στις αρχαίες ελληνικές αξίες. Αλλά με τέτοιον τρόπο και με γνώμονα το σήμερα. Εντάξει. Διότι άμα χρησιμοποιήσουμε κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα
σε εισαγωγικά παλιό, θα πρέπει να το φέρνουμε εξυγχρονισμένο στο σήμερα. Αν με ρωτήσετε αν είναι εύκολο να μάθουμε ξανά αρχαία ελληνικά, είναι. Είχα μιλήσει με έναν ιστορικό από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, ο οποίος μου είχε πει, παιδιά, ότι δεν είναι εφικτό να μάθουμε ξανά αρχαία ελληνικά. Δεν είναι εφικτό, μου είχε πει. Εγώ του είχα πει πως είναι. Διότι θα μπορούσε να ξεκινάει από πολύ πολύ παιδική ηλικία, να σχεδιαστούν εφαρμογές και app στο κινητό, στο tablet, που ούτως ή άλλως τα παιδάκια είναι όλη μέρα, και να μαθαίνουν αρχαία ελληνική γλώσσα. Θα μου πείτε, οι γονείς τα ξέρουν? Όχι, δεν έχει όμως σημασία. Πλέον μπορούν να φτιάξουν τα πάντα, παιδιά. Τα πάντα. Δεν μπορούν να το κάνουν οι Έλληνες, να το αναθέσουν σε Νορβηγούς, σε Φινλανδούς. Είμαι σίγουρος ότι αυτοί, αν κάτσουν και ασχοληθούν, θα φτιάξουν app τα οποία θα μπορέσουν να διδάξουν στα παιδάκια από πολύ μικρή ηλικία την αρχαία ελληνική γλώσσα. Και το ίδιο θα μπορούσε να γίνει και σε εμάς. Έχετε δει κανένα app στο κινητό το οποίο να μαθαίνει αρχαία ελληνική γλώσσα σε κάποιον και το οποίο να είναι εύκολο, προσβάσιμο και δωρεάν? Εγώ δεν έχω δει. Αλλά app για να παρακολουθείς που βρίσκεται ο τάδε ή ο δίνα έχουν βγάλει πλέον. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, η Ελένη λέει, εδώ μόνο οι ξένοι έχουν προνόμια, εργάζονται με μαύρα και παίρνουν όλα τα επιδόματα. Έτσι ακριβώς είναι, Ελένη, και σε αυτό τους βοηθάμε εμείς, και πόσο μάλλον οι Έλληνες ιδιοκτήτες, είτε στα χωράφια, είτε σε εταιρείες, είτε οπουδήποτε αλλού. Ενώ ο Beast λέει, χωρίς άξιους και ενάρετους ηγέτες δεν γίνεται τίποτα από όσα λέμε, αφού πιο επικίνδυνος είναι ένας στρατός προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι, παρά ένας στρατός λιονταριών με αρχηγό ένα πρόβατο. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή είναι η δεύτερη φορά, νομίζω, που γράφεις κορυφαίο σχόλιο Beast. Έτσι ακριβώς είναι, πραγματικά. Μπράβο σου. Έχεις απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, ενώ η Νίκη Βίτχοφ λέει, έπρεπε ο μισθός του άντρα να φτάνει για να θρέψει την οικογένεια, αλλά θέλανε την γυναίκα στη δουλειά. Τώρα φορολογούν και άντρες και γυναίκες. Κερδίσανε αυτοί και εμείς χάσαμε την οικογένεια. Αν το πεις όμως αυτό σε μια φεμινίστρια, Νίκη, θα σε σφάξει. Λοιπόν, ενώ ο Γιώργος ο Βαρδής λέει, ενώ είναι εφικτό να μαθαίνουμε όποια άλλη γλώσσα παγκοσμίως επιλέξουμε, δεν είναι εφικτό να μάθουμε αρχαία ελληνικά. Ιστορικός από τα Lidl ήταν μάλλον. Ναι, φίλε. Δηλαδή, είναι εύκολο να μάθεις Ιαπωνικά, Κινέζικα, Τούρκικα, Φιλανδικά, Γερμανικά, Αγγλικά, Ισπανικά. Είναι κοντά ναι μεν στην ελληνική γλώσσα όλα αυτά. Και δεν είναι πιο κοντά τα αρχαία ελληνικά, από τα οποία έχουμε όλες τις ρίζες στην σύγχρονη ελληνική γλώσσα. Πες μου και το άλλο. Ο εγκέφαλος του Γιάννη του Θετικού έχει χώρο για 5 μέχρι 7 γλώσσες. Δεν έχει χώρο για τα αρχαία ελληνικά, τα οποία ούτως ή άλλως τα νέα ελληνικά είναι συνέχεια, απλοποιημένη συνέχεια. Έτσι. Λοιπόν, ο Σάββας λέει το σήμερα είναι η πράξη του χθες και η πράξη του σήμερα είναι ο μέλλοντας, το αύριο. Εντάξει, δίνει μια καλή ιδέα, λέει, για το τι να κάνουμε. Εγώ πήρα το δίπλωμα της αρχαιοφύλακος, θέλει να πει, το 18 μέσω πλατφόρμας. Όποιος θέλει μπορεί. Βλέπεις, πήρες λοιπόν το δίπλωμά σου και είσαι αρχαιοφύλακας από το 18. Εντάξει, μέσω πλατφόρμας. Όπως τα πιο πολλά πλέον, Ελένη, είναι μέσω πλατφόρμας. Τα πάντα. Η εκπαίδευση, η γνώση, ό,τι και να δεις πλέον είναι σε tablet. Θες να κάνεις ένα puzzle, κλακ, κατεβάζεις ένα app, το παίζεις. Θες να ζωγραφίσεις, το ίδιο. Άρα δεν στέκονται αυτά όλα που λένε ότι δεν γίνεται. Και πού είναι λοιπόν κάποια επιτροπή εδώ και πόσα χρόνια να συσταθεί για να μπορέσει να γίνει άτυπα, έστω άτυπα, επαναφορά της αρχαίας ελληνικής γλώσσας. Άτυπα. Να μπορεί ο καθένας να τη χρησιμοποιεί όπου θέλει, να μην είναι αναγκαστικό φυσικά,
Εντάξει. Και θα σου πω μετά τι αλλαγές θα βλέπαμε στην κοινωνία μας. Αλλαγές στον εγκέφαλο, αλλαγές στην νόηση, αλλαγές στον διαλογισμό, στη σκέψη, στην δημιουργία λέξεων, που είναι το α και το ω για μια γλώσσα, η εξέλιξη δηλαδή, να μπορούμε να παράγουμε νέες λέξεις. Είπες τώρα αρχαιοφύλακας, θα σου πω εγώ ραδιοτεχνολογία. Εντάξει. Λοιπόν, το πήρε, λέει, η Ελένη από τη σχολή της Βέρειας, παιδιά, το συγκεκριμένο δίπλωμα της αρχαιοφύλακος. Βλέπετε. Άρα μπορούν πάρα πολλά να γίνουν. Άρα ας ξεκινήσουμε με αυτό, με την γλώσσα, με την επιστροφή στα ιδεώδη. Ας δούμε λίγο τι επηρεάζει τον πλούτο της χώρας. Ας μάθουμε κι εμείς όμως να ζούμε λιγότερα. Να ζούμε με λιγότερα. Εντάξει. Στην Ιαπωνία μαθαίνω και στην Κίνα. Πού ήταν, νομίζω, ναι, στην Ιαπωνία. Ότι όλοι δικαιούνταν, δηλαδή από τον πρωθυπουργό μέχρι τον πιο απλό πολίτη, όλοι δικαιούνταν το ίδιο ποσοστό γεωκτημοσύνης. Δεν είμαι σίγουρος. Πάντως φανταστικό, έτσι. Φανταστικό αν ισχύει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, και ο Γιώργος ο Βαρδής λέει: σε λίγο θα είναι και οι εκλογές μέσω κάποιας πλατφόρμας. Έρχεται. Και τότε να δεις δούλεμα και κοροϊδία. Θα μπορούσαν να γίνουν οι εκλογές μέσω πλατφόρμας, αλλά επειδή είναι εκλογές και είναι πολύ ευαίσθητο σαν διαδικασία και συμβάν όλο αυτό, νομίζω πως καλό είναι να μην γίνει ποτέ. Τώρα πως είμαστε καλά, γιατί υπάρχουν αστυνομικοί, υπάρχουν δικηγόροι, υπάρχουν δικαστικοί αντιπρόσωποι που τα επιβλέπουν όλα αυτά, κοινοτάρχες, έτσι. Οπότε είναι λίγο πιο ελεγχόμενο το περιβάλλον. Λέω λίγο πιο ελεγχόμενο, όχι εντελώς. Εντάξει. Οπότε μπορούν να γίνουν πολλές αλλαγές. Εντάξει. Και καλό θα ήταν να σημειωθούν. Παιδιά, αυτά είχε να σας πει ο Θετικός. Είπαμε πάρα πολλά πράγματα σήμερα πάλι. Νομίζω πως το δημογραφικό πρόβλημα, όπως δείξαμε βάσει οικονομικών στοιχείων, δεν είναι μόνο θέμα οικονομικό. Προσέξτε λίγο, άλλο πράγμα είναι το οικονομικό, άλλο πράγμα είναι, παιδιά, η τροφή. Μην μπερδευόμαστε. Το οικονομικό έχει να κάνει με το χρήμα, έχει να κάνει με τον πλούτο, ωραία, και με την διαχείριση. Ένα το κρατούμενο. Το διατροφικό, το θρεπτικό είναι εντελώς διαφορετικό, ξέρετε. Θα μπορούσα τώρα λίγο να σας στείλω Ταϊλάνδη και Καμπότζη, Άγκορ Βατ, αλλά δεν θα το κάνω. Θα το αφήσω μόνο έτσι λίγο σαν μια γλυκόπικρη ιστερία, να το πω έτσι, μέσα σας, διότι εκεί, παιδιά, συντελέστηκε κάποια στιγμή στην ιστορία ένα πραγματικό επίτευγμα. Κατάφεραν να θρέψουν πάρα πολύ πληθυσμό αυτοί οι άνθρωποι, όπως και στις Φιλιππίνες, δημιουργώντας εξαιρετικά απίστευτα έργα άρδευσης, αλλά και χρήσης της γης. Έχουν κάνει τρελά πράγματα εκεί οι άνθρωποι, τα οποία όμως δεν είναι για σήμερα. Θα τα δούμε οπωσδήποτε σε επόμενο επεισόδιο. Αξίζει πάρα πολύ να αναφερθούμε σε αυτές εκεί τις χώρες, και στην Ινδονησία και στις Φιλιππίνες και στην Καμπότζη, αλλά και στην Ταϊλάνδη. Εντάξει, διότι παίζεται ένα πολύ μεγάλο μυστήριο εκεί. Παίζεται ένα πολύ μεγάλο μυστήριο, διότι μπορεί να μην πρόκειται για τις ιδιαίτερα πλουσιότερες χώρες του κόσμου, αλλά γενοβολάνε αβέρτα και γενοβολούσαν αβέρτα. Και το πώς ακριβώς το έκαναν θα το αποκαλύψουμε σε επόμενα επεισόδια. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Λέει ο Γιώργος σχετικά με το προηγούμενο για τους ψήφους, το αναγγείλανε ήδη σε κάποιους συνδικαλιστές. Δεν θυμάμαι, σε εφημερίδα το είδα. Ενώ Σάββας λέει: ο Πλούταρχος είναι αυτός που θα μας γιατρέψει. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Δεν ξέρω σε ποιο Πλούταρχο αναφέρεσαι. Αν αναφέρεσαι στον Γιάννη τον Πλούταρχο, ή αν αναφέρεσαι στον παλαιότερο τον φιλόσοφο, φαντάζομαι στον Πλούταρχο αναφέρεσαι, τον τωρινό, γιατί όλα τα τραγούδια έχουν να κάνουν με την αγάπη. Μάλλον γι' αυτό το λέει. Ο Γιώργος λέει: πότε είναι το επόμενο live? Γιάννη, παιδιά, για όλους,
όσοι ακούτε το συγκεκριμένο live, το επόμενο live είναι σήμερα το βράδυ στις 11 η ώρα. Εντάξει Γιώργο μου, 11 η ώρα σήμερα το βράδυ κατ' εξαίρεση, επειδή θα λείπω, θα είμαι στη δουλειά, 11 η ώρα το βράδυ. Ενώ η Νίκη λέει κάποτε ήμουν φεμινίστρια, πέρασα από αυτή την αρρώστια και ξέρω, σωστά, η παιδεία θα μας οδηγήσει στο σωστό δρόμο. Η γιαγιά μου στο χωριό έκανε 8 παιδιά, η άλλη γιαγιά στην Αθήνα έκανε 2. Βλέπεις λοιπόν. Άρα τι έγινε, κάτι έγινε, τι έγινε εδώ. Λοιπόν, έτσι, η μία έκανε 8 στο χωριό, πιο φτωχά, πιο έτσι, πιο αλλιώς, και η άλλη έκανε... Μεγάλη διαφορά. Λοιπόν, τι να λέμε τώρα. Λοιπόν παιδιά, θα δω λίγο καταρχάς τι έπαιξε με το μικρόφωνο, γιατί και τώρα που με βλέπετε που το παρατηρώ, βλέπω κάτι που με ενοχλεί και ενδεχομένως όντως να αποσυνδέθηκε το κανονικό μου το μικρόφωνο, αυτό εδώ δηλαδή, αυτό, αυτό, και πρέπει να με ακούτε τόση ώρα από τον υπολογιστή. Θα το τσεκάρω όμως οπωσδήποτε, ίσως αποσυνδέθηκε, και θα το διορθώσω για να το κάνουμε σήμερα το βράδυ πάρα πολύ πιο σωστά από ό,τι σήμερα. Λοιπόν, ο Σάββας λέει θα είμαι παρόν, λέει, το βράδυ. Έκαστος και οι δύο καλοί, λέει, έκαστος στο είδος του, λέει η Ελένη. Α, εννοείς για τις γιαγιάδες που ανέφερες πιο προηγουμένως. Λοιπόν, ποιο χωριό, από πού είσαι, λέει, τώρα ρωτάει η Χαρά. Προφανώς θα σε ρωτάει εσένα, Ελένη. Αυτό μπορείς να της το απαντήσεις. Παιδιά, όσοι είδατε πρώτη φορά βίντεο στη Θετική Δοπαμίνη, χτυπήστε το κουδουνάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις, γιατί πλέον τα live είναι πάρα πολλά. Δηλαδή πολλές φορές μου τη βιδώνει και βγαίνω έτσι στην κάμερα, εντάξει, στα καλά των καθουμένων, και κάνω βιντεάκια. Γεια σου κύριε Χριστοφοράτε, γεια σου Γιώργο μου, καλό μεσημέρι. Λοιπόν, να αφήνετε πάντα, πάντα, δεν μπορείς πάντα, αν το βίντεο δεν σας αρέσει δεν θα αφήσεις like, αφήστε like όταν ένα βίντεο σας αρέσει, για να το σμπρώχνει ο ηλίθιος ο αλγόριθμος του YouTube, και μόνο που τον χαρακτήρισα τώρα ηλίθιο ήδη θα με πάει πίσω, αλλά δεν με πειράζει καθόλου, γιατί και το YouTube έχει τη δική του τη βλακεία. Λοιπόν, ο Νίκος ο Μπακογιάννης, ο οποίος αφήνει πρώτη φορά σχόλιο σήμερα, γεια σου Νίκο μου και καλό μεσημέρι, καλησπέρα σε όλους, λέει, μεγάλη η παρακμή της χώρας μας, οι βάρβαροι γενοβολούν αβέρτα. Έχεις δίκιο φίλε μου, βλέπε Πακιστάν, βλέπε Μπαγκλαντές, βλέπε αραβικές χώρες, γίνεται ένας χαμός. Τους Αιγύπτιους δεν θα τους τσουβάλιαζα μαζί με αυτούς, είναι λίγο καλύτεροι, αλλά και οι Αιγύπτιοι είναι πλέον 100 εκατομμύρια. Λοιπόν, η Χαρά λέει για εσένα, πάλι δεν ξέρω σε ποιον αναφέρεσαι, αν αναφέρεσαι σε μένα, λέω, δεν ξέρω αν, εγώ κατάγομαι από το νευροκόπη της Δράμας και πιο συγκεκριμένα από ένα χωριό που λέγεται Κατάφυτο. Δεν ξέρουμε, λέει Χαρά, την καταγωγή σου. Βόρειος σε κάνω. Ναι, βόρειος από τη Δράμα με καταγωγή από την Τραπεζούντα. Εντάξει, και από την Πάφρα του Πόντου. Λοιπόν, ο Αλέξανδρος λέει αναμένω με μεγάλο ενδιαφέρον το βράδυ. Καλό υπόλοιπο ημέρας. Γεια σου Αλέξανδρε, το βράδυ θα μιλήσουμε για τον Αϊνστάιν. Πόσο ήταν, διότι πραγματικά ήταν, και θα το αποδείξουμε το βράδυ, δεν λέμε τυχαία πράγματα. Ενώ η Ελένη λέει από την Κρήτη είναι, έτσι, αλλά τώρα σε κάποιο άλλο νησί για λίγο. Λοιπόν παιδιά, αυτά για σήμερα. Ο Σάββας λέει Κρήτη είμαι. Καλά, πριν από λίγο δεν σε ρώτησα αν είσαι στην Κρήτη και μου λες δεν είμαι. Άρα είσαι στην Κρήτη. Λοιπόν, η Χαρά λέει αν είμαι Πόντιος. Ναι, είμαι ποντιακής καταγωγής. Έχω και κρητική φλέβα Χαρά και έχω και σαρακατσάνικη ή αν θες βλάχικη φλέβα. Αυτό είναι ακόμα έτσι λίγο σε... πώς να το πω... Έχουμε μια αντιπαράθεση εκεί στην οικογένεια, αν οι πρόγονοι ήταν βλάχοι ή σαρακατσάνοι από τη μεριά του παππού μου, του Αλέξανδρου, της μάνας μου, ο μπαμπάς. Μπιστ, το βράδυ έχουμε θέμα τον Αϊνστάιν. Να ξέρεις, εντάξει, θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο, ζωντανό όπως και το σημερινό, όπως γενικότερα πάντα, διότι μόνο και μόνο που συμμετέχετε πλέον τόσοι πολλοί, εσείς κάνετε τα βίντεο πιο ωραία και εσείς είστε
1 και 1,5 και 2 ώρες, έτσι, και καταλήγουν να είναι μεγάλα. Η Ελένη λέει: ωραία καταγωγή. Ναι, έχουμε πιάσει, Ελένη, μόνο νησί δεν έχουμε. Ας την Κρήτη, εντάξει. Η Πελοπόννησο π.χ. Δεν έχω καθόλου Πελοπόννησο. Η καταγωγή είναι ωραία και στο έχω πει και χθες, νομίζω, Ελένη, ότι όταν πήγαινα στα νησιά, επειδή παλιά μιλούσα πάρα πολύ, με μπέρδευαν και με έκαναν για κριτικό. Λοιπόν, παιδιά, όλη η Ελλάδα είσαι. Λέει η Ελένη, ναι. Λοιπόν, εντάξει. Είχα έναν πρόπαπου, παιδιά, στην Κρήτη, εντάξει, ο οποίος είχε μεταναστεύσει, είχε πάει στην Ήπειρο. Από εκεί στις Σέρρες παντρεύτηκε με μια βλάχα. Έτσι προέκυψε από την πλευρά του παππού μου, το Αλέξανδρο το Σόι, και από την πλευρά του μπαμπά μου, το ποντιακό το στοιχείο της Μπάφρας και της Τραπεζούντας, από τον παππού μου τον Χαράλαμπο, βαστάει από τον Εύξηνο Πόντο, τους οποίους πραγματικά υπερλατρεύω, διότι αυτοί οι άνθρωποι είναι πραγματικά πολύ σκληροί, ενώ σκληροτράχυλοι, αντέχουν τα πάντα και είναι, πιστεύω, ένας από τους λόγους που άντεξα και με τον κορονοϊό, ξέρετε. Έτσι, είχα πολύ σκληρή πνευμονία, πολύ βαριά πνευμονία και οι γιατροί απόρρισαν το πώς άντεξα, αλλά εγώ το ρίχνω στο ποντιακό το γονίδι, το οποίο είναι πολύ σκληρό. Λοιπόν, η Νίκη λέει: Τραπεζούντα η γιαγιά από Αθήνα, το 17 ήρθαν Αθήνα. Ωραία γονίδια, Γιάννη, να κάνεις παιδιά αν δεν έχεις ακόμα καλημέρα. Τώρα βάρεσες φλέβα. Θα τα πούμε αυτά στη συνέχεια. Έχουμε να πούμε, θα γίνουν κάποια live, Νίκη, σχετικά, δεν θέλω να το πω σχετικά με μένα, ακούγεται λίγο εγωιστικό αυτό, αλλά θα κάνω κάποια βίντεο που θα μιλήσω έτσι για το τι έχω περάσει και τι μου έχει τύχει στη ζωή και πώς, ο Σάββας τα ξέρει, ο Κοριανίδης, και πώς ακριβώς έφτασα στο σήμερα. Και ο Σάββας επίσης είναι, παιδιά, μπάφραλης από τον Πόντο. Έτσι, Σάββα μου, είμαστε και οι δύο μπαφρέοι, μπαφραλάκια. Ο Σάββας είναι ίσως ό,τι καλύτερο, παιδιά, υπάρχει σε δείγμα πόντιου. Εντάξει, είναι, λέει, έχουμε πολύ μεγάλο σόι. Ενώ ο Νίκος ο Μπακογιάννης λέει: ο Αϊνστάιν μάλλον αμφιλεγόμενος, πολύ συστημικός. Πάρα πολύ συστημικός, Νίκο. Πάρα πολύ αμφιλεγόμενος. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Λοιπόν, και θα το καταλάβεις το γιατί. Λοιπόν, η Ελένη λέει: η γιαγιά μου μια Μεσολογγίτισσα, και ο Γιώργος ο Χριστοφοράτος λέει: καταγωγή Κεφαλονιά, προεστάμενος Δήμου Νέας Σμύρνης. Και βάζει καρδούλες με τα γυαλιά. Λοιπόν, ο Νίκος Μπακογιάννης λέει: υπάρχει επιστήμη που την κρατούν κρυμμένη. Ο Αϊνστάιν δεν αποτελεί εξαίρεση. Αυτό εννοείται, φίλοι μου, εννοείται. Υπάρχουν πάρα πολλές και επιστημονικές εφευρέσεις, αλλά και πάρα πολλά αρχαιολογικά ευρήματα που τα κρατάνε κρυμμένα. Υπάρχει λόγος γι' αυτό. Ενώ η Χαρά λέει ότι είναι σεραία. Άρα λοιπόν, Χαρά, είμαστε ακριβώς όμοροι νομοί. Δίπλα-δίπλα. Λοιπόν, παιδιά, όσοι θέλετε, μπείτε το βράδυ, 11 η ώρα. Υπάρχει ένα μικρό ενδεχόμενο αντί για 11 να γίνει 11.30. Αν αργήσω στη δουλειά, αν δεν αργήσω, κανονικά στις 11 η ώρα, παιδιά, θα τα πούμε. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Καλό μεσημέρι. Να φάτε όλοι καλά. Σήμερα το βράδυ έχει και Άρης ΠΑΟΚ. Εύχομαι να μην έχουμε καθόλου έκτροπα και όλα να κυλήσουν ομαλά. Οπότε ο θετικός σας αφήνει και θα ξαναγίνει πιο υπερθετικός το βράδυ στις 11 η ώρα με το βίντεο για τον Αλβέρτο Αϊνστάιν. Αυτά, παιδιά, για σήμερα.